Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμη εκπομπή Basketball Night Show. Καλησπέρα, Σπάι. Καλησπέρα. Μαζί θα πάμε από τις 10 μέχρι και τις 12 σε μια εκπομπή αμιγώς μπασκετική με όλα τα νέα, τις ειδήσεις και ό,τι επικαιρότητα υπάρχει γύρω από το χώρο του μπάσκετ. Και όχι μόνο, μπορεί να πούμε και τίποτα ποδοσφαιρικό, έτσι. Στην ηχοληψία και στις μουσικές επιλογές ο Μίλτος Σταμούλης. Σήμερα έχουμε αλλαγή, δεν έχουμε σε μήνα. Καλησπέρα στο φίλο μου τον Μίλτο. Που είναι εξής. Που είναι εκάρα, original 21, έτσι. Ωραίος. Άμα κάνουμε μετά ανάλυση για την ΑΕΚ, θα το βάλουμε να κράζει. Γιατί να κράζει? Θα φτάσουμε. Σωστό. Να κράζει για αυτά που προβλέπω εγώ και δεν με πιστεύει κανένας κάθε εβδομάδα. Είσαι Θεός! Έτσι, τι έλεγα εγώ? Έλεγα ΠΑΟΚ ΑΕΚ, μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ. Το άνετη δεν είχα προβλέψει, αλλά εντάξει, θα το βρούμε και αυτό. Σωστός. Λοιπόν, μαζί θα πάμε έτσι για ένα δίωρο μπασκετικό γεμάτο με Α1, Ευρωλίγκα, Champions League, Basketball Champions League, NBA ίσως. Και έχουμε και έτσι και μια... Α2, Β, Εθνική, όλη την κοινωνία. Έτσι, και μια ιδιαίτερη ανάλυση, αν προλάβουμε, αν μας επιτρέψει ο χρόνος, για ένα θέμα που έχουμε υποσχεθεί αρκετές εκπομπές πριν και το υποσχόμαστε και αυτό. Την πρότασή μας για την αύξηση των ομάδων. Εντάξει, αυτό μπορεί να το δούμε μετά το διάλειμμα. Εννοείται ότι... Εντάξει. Πώς ήταν η εβδομάδα μπασκετικά? Είδες αγώνες? Κάτι λίγους είδα. Κάτι λίγους. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με Α1. Όπως ξεκινάμε πάντα. Θεωρώ ότι έχει τον πρώτο λόγο η Α1 και θα πρέπει να το. Να τους... Και να ξεκινήσουμε από τις μεγάλες νίκες. Ξεκινήσουμε από το ΠΑΟΚ ΑΕΚ. Συμφωνείς? 86-65 ο ΠΑΟΚ. Πολύ μεγάλη νίκη. Ήμουνα και στο γήπεδο. Το είδα live το παιχνίδι. Πώς το βλέπεις τον ΠΑΟΚ που ανεβαίνει? Το είπαμε από εδώ, από αυτό εδώ το μικρόφωνο, είπαμε ότι ο ΠΑΟΚ θα βρει ρυθμό, θα βρει δρόμο. Το λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Πέμπτη σερή νίκη στο πρωτάθλημα. Εντάξει, αλλά εκτός αυτού είναι και μία νίκη επί της ΑΕΚ, Μίλτο, η οποία έχει ακόμα μεγαλύτερη σημασία, γιατί θεωρώ ότι και οι 21 πόντι θα παίξουν πολύ μεγάλη σημασία στο μεταξύ τους. Στο μεταξύ τους, γιατί εγώ πιστεύω ότι οι θέσεις 3-4 θα παιχτούν μεταξύ του ΠΑΟΚ και της ΑΕΚ, της ΑΕΚ και του ΠΑΟΚ. Θα αντέξει δηλαδή ο ΠΑΟΚ σε υψηλό επίπεδο μόνο νίκες? Γιατί τώρα ουσιαστικά ναι, έτσι νομίζω, γιατί με στεναχώρησε λίγο ο Προμηθέας. Όταν λέμε στεναχώρησε, για μπάσκετ ήταν εξαιρετικό αυτό που είδα στο παιχνίδι Προμηθέας Κολοσσός. Και νομίζω ότι ο Κολοσσός και δικαίως πήρε και τη νίκη. Θα τα πούμε αργότερα. Νομίζω πως αυτή τη βδομάδα δεν είχαμε κάποιο κακό παιχνίδι. Όχι. Έτσι όπως έχουμε. Αυτό... Κανένα νομίζω δεν αυτό... είχαμε. Αυτό μας κάνει ιδιαίτερα έτσι χαρούμενους και περήφανους εμάς τους μπασκετικούς. Γιατί βλέπουμε και αμφίρομπα παιχνίδια και ωραία παιχνίδια. Βλέπουμε και πράγματα τα οποία δεν μας έχει συνηθίσει το μπάσκετ. Αυτό. Έτσι. Δεν μας συνήθισε το μπάσκετ να κερδίζει και με 25 πόντους τον Άρη. Και αυτό δεν το λέω όχι για να... Με την καλή έννοια, ότι ανεβαίνει γενικά το μπάσκετ. Ναι, έτσι για να μην θεωρηθεί. Όπως δεν περιμέναμε να κερδίσει και εσύ που ο Πανιωνίος. Όχι. Τι? Και εσύ που είπες για την νίκη του ΠΑΟΚ. Ναι. Επί τόσο πολύ δεν περίμενε. Δεν περίμενες κι εσύ να κερδίσει ο ΠΑΟΚ με διαφορά 21 πόντων. Και δεν είναι ότι έκανε βεβαίως, κακό παιχνίδι τόσο η ΑΕΚ. Βεβαίως, νομίζω ότι δικαίως κέρδισε ο ΠΑΟΚ. Και δικαίως και με τη διαφορά. Γιατί έτσι. Πραγματικά στεναχωρέθηκα πάρα πολύ με την εμφάνιση της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ δεν εμφανίστηκε στο γήπεδο. Να τα λέμε αυτά. Ίσως δεν της το επέτρεψε το ΠΑΟΚ. Ναι, να τα λέμε αυτά. Δεν εμφανίστηκε η ΑΕΚ στο γήπεδο. Ο ΠΑΟΚ έχοντας μία πεντάδα παικτών που θα τους χαρακτήριζα πραγματικά εξαιρετικούς κατά διαστήματα, δηλαδή πήρε την πρωτοβουλία ο Κατσίβελης στην αρχή, έβαλε 10 πόντους. Γκος, μπαίνει ο Χρυσικόπουλος, μπαμ, 11 πόντους. Και όλοι αυτοί, και ο Λάκι Τζόνς και ο Γκος, πλαισιωμένοι από τον Κλάσεν, που ακούω σήμερα ότι θέλουν να αλλάξουν τον Κλάσεν, μου κάνει εντύπωση αυτό, γιατί ο Κλάσεν στάθηκε πάρα πολύ καλά χθες στο παιχνίδι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο.
Εντάξει, ο Ηλίας ο Παπαθεοδόρου και, οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ ξέρουν καλύτερα από εμάς. Και αυτό που αναφέρεις με την πεντάδα, με τους παίκτες πάνω από 10 πόντους και που σημειώσαν εξαιρετική εμφάνιση, δεν είναι τυχαία ονόματα. Δηλαδή, βλέπουμε ότι αυτά τα ονόματα είναι σταθερά σε ανωδική πορεία. Και ο Χρυσικόπουλος και ο Γκος και ο Κατσίβελης, που έκανε και καλό ευρωπαϊκό παιχνίδι ο Κατσίβελης, αλλά και ο Λάκη Τζόνς. Εντάξει, ο Λάκη Τζόνς εγώ περιμένω ακόμα περισσότερα. Βλέπουμε ότι είναι σταθερά ανωδική στα τελευταία μάτς. Και είναι και μαζί ίσως με τον Μαργαρίτη αυτοί που οδηγούν τον ΠΑΟΚ σε νίκες. Είδες, δεν έχασα ευκαιρία να πω για τον Μαργαρίτη πάλι. Για την ΑΕΚ, θετική εμφάνιση έκανε ο Καβαδάς, που μέχρι ένα σημείο έδειχνε ότι μπορούσε να το παλέψει και σχεδόν μόνος του σε πολλά σημεία. Κοίταξε, του Μεστράκιαδα. Εγώ θα σου πω κάτι, επειδή ορισμένα πράγματα η στατιστική δεν τα φωτογραφίζει, και ίσως για πρώτη φορά θα γίνω λίγο καυστικός. Η ΑΕΚ παρουσίασε μια πολύ κακή εικόνα και προς την αμυντική της παρουσία. Ο Δε Σάκοτα, ο οποίος βάση περιπτώσει για τον ιό Σάκοτα μιλάω, έχει έτσι μια ασυλία στην ΑΕΚ. Ήταν τραγικός στα αμυντικά του καθήκοντα. Και πρώτη φορά δεν σχολιάζω παίχτες, αλλά πρέπει να το πω. Έφαγε 14 πόντους από τον Χρυσικόπουλο. Το είδα το μάτς. Έφαγε 6 πόντους από τον Χαραλαμπόπουλο, ή 8, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Δηλαδή έχει φάει 25 πόντους το παιδί αυτό στην άμυνα, στο οποίο και μάλιστα κάποια στιγμή, εντάξει, δεν θέλω να γίνω κακός, πρέπει να βγει, να μπει κάποιος να παίξει άμυνα, να μπει ο Ντελρόι Τζέιμς στο πρώτο ημίχρονο, έχει παίξει 6 λεπτά. Δηλαδή βλέπω στην ΑΕΚ πράγματα τα οποία πραγματικά με λυπούν, γιατί θεωρώ ότι η ΑΕΚ και πάρα πολλά λεφτά έχει ρίξει και φέτος ο Μάκης Αγγελόπουλος, ο πρόεδρος της ομάδος, και μία δουλειά έχει γίνει, και βλέπω ότι αυτή τη στιγμή δεν ανταποκρίνεται σε αυτή την εικόνα. Τέλος πάντων, εντάξει, εγώ αυτό... εύχομαι να λυθεί το πρόβλημα. Αυτό που αναφέρεις είπες, περί ασυλίας όμως, ναι, μεν μπορεί και να ισχύει, γιατί δεν ξέρουμε με τον πρεσβύτερο Σάκοτα στο πάγκο τώρα πλέον. Ασυλία στο Σάκοτα. Εγώ βλέπω όμως ότι... για την αμυντική εικόνα του Ντούσαν ήταν τρομερά κακή εικόνα. Έτσι, εντάξει, το λέω. Γενικά η ομάδα, η ΑΕΚ, παρουσίασε κακή εικόνα. Έτσι, αλλά... αυτό ήταν λίγο έτσι που μου έκανε εντύπωση ιδιαίτερη αυτό το πράγμα, ας πούμε, κατάλαβες. Και γι' αυτό το τονίζω. Για τον Αυτά Καβαδά. Είχαμε για τον ΠΑΟΚ. Τον Καβαδά πώς τον είδες που... Τον Καβαδά. Μια χαρά ήταν ο Καβαδάς. Καβαδάς ήταν ωραίος. Μια χαρά ήταν, ναι, μια χαρά. Ο Καβαδάς ήταν μια χαρά. Και ο Χάρης ήταν έτσι λίγο, άγγιξε επίπεδα θετικά μόνο. Εντάξει, δεν είναι αυτό θετικά. Που κοίταξε εγώ, επειδή και πάλι στο μικρόφωνο αυτό είχα πει και για τον Γκριν και για τον Μάνι Χάρης, ότι πρόκειται για πολύ καλούς παίκτες. Δεν δείχνουν αυτό το οποίο εγώ πιστεύω και αυτό για την αξία τους. Δεν τη δείχνουν, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αυτό θα το δει ο προπονητής της ΑΕΚ, θα το δει η διοίκηση. Εγώ δεν είμαι ούτε προπονητής ούτε διοίκηση. Ή έχουν μεταπτώσει στα παιχνίδια τους. Αλλά δεν είναι αυτό το οποίο εγώ περίμενα από το Μάνι Χάρης. Πάμε τώρα, νομίζω το κλείσαμε για τον ΠΑΟΚ. Ναι. Πάμε τώρα στο Κίμι Άρης, 94-69. Εγώ να ευλογήσω τα γένια μου και να σου πω ότι σε αυτό εδώ το μικρόφωνο έχω πει ότι η Κίμη είναι μια ομάδα, ο Καστρίτης, που ανεβαίνει με τον καιρό. Δηλαδή ξεκινάει στα 4-5 πρώτα μάτς και μετά παίρνει μπρος και λειτουργεί σωστά. Εκτός από το ότι είμαι σίγουρος σαν Αριανός, έχω ερωτήματα για σένα. Έτσι, εδώ, ωραία, από ωραία. Τα οποία θα τα πω. Ξέχασα να πω ότι σήμερα θα ήθελα, επειδή είναι η τελευταία εκπομπή μας, μετά μεσολαβούν τα Χριστούγεννα την άλλη Δευτέρα, θα ήθελα να έχω τις ευχές όλων και μπορείτε να τις στείλετε στο Viber στις ομάδες που Viber. Είναι, στο Facebook, στη σελίδα μας και τα λοιπά. Στη σελίδα Basketball Night Show με λατινικούς χαρακτήρες, και αν θέλετε μέσω mail στο radio@papakioelas.org. Ναι. Έτσι, για μεγαλύτερη ευχή. Το είπα λοιπόν από εδώ ότι οι ομάδες του Καστρίτη βελτιώνονται με τον καιρό. Το είδαμε αυτό στην πορεία. Είδαμε ότι... και πιο βελτιωμένη ήταν η ομάδα της Κίμης στα Τρίκαλα, και η εικόνα της ομάδας ήταν πάρα πολύ καλή. Θα πρέπει να εξαίρω τη συμμετοχή του Μακφάντεν, ο οποίος ήταν καταπληκτικός, και πραγματικά δεν ξέρω γιατί ο Άρης δεν βρήκε κάποιο τρόπο να σταματήσει τον Μακφάντεν. Πάνω σε αυτό που λες, να κάνω μια σημείωση. Από εκεί και πέρα, αν μου επιτρέπεις λίγο να τελειώσω και να πω ότι υπάρχει οι τρεις λεγόμενοι σωματοφύλακες
της, της Κίμης, mm-hmm. Μανολόπουλος, Τσαγκαράκης, Λενζέλ, Σμιθ, έχουν και τον Νταρντανιάν, τον Μακφάντεν, και αποτελούν μια τετράδα η οποία πραγματικά είναι παρόν εκεί, βοηθάνε την ομάδα, και με τη δουλειά του Γιάννη Καστρίτη βλέπω ότι την Κίμη έχει ήδη τρεις νίκες. Όσο και αν λέμε ότι ο Άρης δεν είναι σε καλή κατάσταση, 25 πόντους είναι 25 πόντους, δεν μπορούμε να μειώσουμε την νίκη της Κίμης και την αξία της ομάδος. Από την άλλη πλευρά, ο Άρης έχει και αυτός τέσσερις σωματοφύλακες, οι οποίοι έχουν και αυτοί, και οι τέσσερις έχουν ελληνικό όνομα, έτσι. Κάτι λέει και αυτό. Τσαϊρέλης, Βασιλόπουλος, Αθηναίου, Μποχωρίδης. Προβληματίζει ο Άρης. Θα σ' αφήσω, ναι, αφήσω εσένα να μιλήσεις για τον Άρη, γιατί είσαι και αριανός και πιο ειδικός εκεί επί του Άρη. Θα σου κάνω και την ερώτηση και θα... που μας έκανε ο θεατής ο φίλος μας ο Παντελής, και τον ευχαριστούμε και για τις ευχές του. Απ' την άλλη, εγώ βλέπω ότι ο Άρης προβληματίζει, και προβληματίζει γιατί εγώ πιστεύω ότι το ελληνικό υλικό του Άρεως είναι πολύ καλό. Θα μου επιτρέψουν και οι οπαδοί του ΠΑΟΚ και της ΑΕΚ, είναι το καλύτερο ελληνικό υλικό μετά τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Υπάρχουν τέσσερα παιδιά, συν το Μούρτο 5 που δεν τον ανέφερα, γιατί ο Μούρτος πραγματικά είναι ένας τίμιος αθλητής, και, και στο ρόλο που του ανατίθεται είναι πάντα παρόν, που πραγματικά θα μπορούσε να είναι στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό. Και ήταν και ο Μποχωρίδης στον Παναθηναϊκό, και ο Τσαϊρέλης στον Ολυμπιακό, και ο Αθηναίος στον Ολυμπιακό, και ο Βασιλόπουλος κλπ. Δεν ξέρω τι γίνεται στον Άρη. Θα μας τα πεις εσύ καλύτερα. Η ερώτηση που έχω από το φίλο μας τον Παντελή, και είναι να στη διαβάσω όπως μου τη λέει. Ναι, ναι. Γιατί αυτός είναι και λίγο καυστικός τώρα και δεν ξέρω αν θα πρέπει. Ρώτα τον Αριανό που είναι δίπλα σου, ναι, πόσο απλήρωτος είναι ο φετινός Άρης από τον περσινό Άρη την ίδια χρονική περίοδο που μιλάμε, και πόσο χειρότερος είναι ο φετινός Άρης από τον περσινό Άρη πάλι την ίδια περίοδο. Σαν ρόστερ ρωτάει. Να μιλήσουμε, μόνο από τον Τζαϊρέλη που, είναι, που συνεχίζει από πέρσι το σερί. Από πού να ξεκινήσουμε? Όχι, εννοεί το ρόστερ ότι δεν είναι τόσο κακό. Όχι, για το απλήρωτος που είπε. Για το γενικότερα για την κατάσταση την οικονομική στο μπασκετικό Άρη φέτος, που από το καλοκαίρι έχει ξεκινήσει μια, μια έτσι κατάσταση αδρανοποίησης το... της ομάδας, και με το σχεδιασμό που άρχισε να ξεκινήσει και όλα τα... Άκουσα, ναι, με να σου πω κάτι. Για το θέμα το οικονομικό, ναι, δεν είναι τόσο απλήρωτη όσο παρουσιάζεται η εικόνα. Μερικοί όμως είναι, δηλαδή. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν, είναι κάποιοι πίσω, κάποιες καθυστερήσεις, αλλά δεν θα πρέπει για μένα... Ναι, δεν θα σταθώ να, εκεί. Δηλαδή, όχι, να σου πω κάτι, έχω μια κουβέντα την οποία λέω πάντα, και τα, όσοι με ξέρουν όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Ο παίχτης ο οποίος μπαίνει μέσα στο γήπεδο πρέπει να μπαίνει να παίζει. Να παίζει για την ομάδα, για τη φανέλα του κτλ. Αν είναι απλήρωτος, μπορεί να μην κατέβει να παίξει. Ναι. Είναι πάρα πολύ απλό. Όπως επίσης διαφωνώ με το ότι δεν κάνω προπόνηση γιατί είμαι απλήρωτος. Προπονήσε για τον εαυτό σου, προπονήσε για την, για την ομάδα. Αν δεν είσαι πληρωμένος και θεωρείς ότι αδικείς από την ομάδα... Νομίζω όσοι μείνανε αυτή τη στιγμή στην ομάδα είναι όλοι, παίζουν όλοι γιατί το θέλουν. Βγαίνεις και λες, παιδιά, εγώ είμαι απλήρωτος, ναι, και την Κυριακή δεν παίζω, το Σάββατο πότε είναι. Όταν όμως μπαίνεις στο γήπεδο να παίξεις, δεν ξεφτιλίζεσαι. Αυτό είναι νόμος για μένα. Κοίταξε, αυτό που λες, επειδή το είπε και ο Γιαννάκης σήμερα, είχε media day στο Αλεξάνδριο. Δεν άκουσα τι είπε. Είπε ότι αυτοί που μείνανε, αυτά τα παιδιά που παίζουν τώρα αυτή τη στιγμή, όντως και εγώ ίσως το πιστεύω αυτό, γιατί υπάρχουν και τα ευρωπαϊκά, χωρίς βέβαια να αποτελεί δικαιολογία, υπερβαίνουν λίγο τον εαυτό τους και αυτά που μπορούν να κάνουν. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε σε καμία περίπτωση ότι δύο παιχνίδια την εβδομάδα, το ευρωπαϊκό και το δεύτερο, είναι πολλά. Γιατί και οι υπόλοιπες ομάδες τα ίδια παίζουν. Δηλαδή, ρε αδερφέ, αν δεν υπερβαίναν τον εαυτό τους, θα τρώγανε πόσο από την Κίνη, 50. Αυτό λέω, ότι το ρόστερ είναι πολύ μικρό σε σχέση με αυτό που πρέπει να είναι για Α1. Δηλαδή, εγώ πιστεύω χρειάζονται τουλάχιστον 4 παίκτες αυτή τη στιγμή στον Άρη. Αν θέλουμε να πούμε ότι η ομάδα έχει κάποιους στόχους στο πρωτάθλημα, αν θέλουμε να πούμε ότι δεν υπάρχουν στόχοι ή ότι δεν μας νοιάζει φέτος η χρονιά, αν θέλουμε να βγάλουμε τα ταλέντα, που είναι ο Φλιώνης, που είναι ο Χριστίδης,
Τότε χρειάζονται δύο παίκτες. Τον Πουλιανίτη, γιατί δεν τον αναφέρεις. Και τον Πουλιανίτη, ναι. Ο Πουλιανίτης... Είσαι και εσύ φιλιονικό χριστιανικός. Όχι, όχι. Εγώ τον Πουλιανίτη ίσως τον έχω πιο στους βασικούς. Γιατί προσφέρει ίσως πιο πολλά από ότι ο Φιλιώνης και ο Χριστίδης. Στο προηγούμενο παιχνίδι, δηλαδή, πόσο προσφέρει ο Πουλιανίτης. Πόση βρώμικη δουλειά έκανε και στο προηγούμενο. Πάντως η κατάσταση δεν είναι το οικονομικό. Όχι. Και ο Γιαννάκης αυτό είπε δηλαδή και σήμερα, ότι το οικονομικό δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι. Άρα συμφωνεί μαζί μου ο Γιαννάκης. Ναι. Μάλλον συμφωνεί. Το πρόβλημα είναι ότι εντάξει, δεν έχει βρει ακόμα. Κοίτα, για μένα είναι κάπου στη μέση. Είναι και το οικονομικό, αλλά είναι και οι συγκυρίες και το ότι. Ίσως και ότι οι ομάδες που αντιμετωπίζουν τον Άρη παίζουν το παιχνίδι της ζωής τους. Εντάξει, το παιχνίδι της ζωής τους, εισαγωγικά. Τώρα η Κίμη, ας πούμε, τι είχε να χάσει από αυτό το παιχνίδι? Δεν είχε να χάσει τίποτα. Την κατηγορία. Δεν είχε να χάσει την κατηγορία. Την κατηγορία παίζει. Κάθε εβδομάδα παίζει. Η Κίμη κάθε εβδομάδα παίζει την κατηγορία. Ναι, ο Κόρυβος που κέρδισε 20 πόντους στον Άρη κάθε εβδομάδα παίζει την κατηγορία. Να σου πω κάτι, μόνο ο Προμηθέας δεν παίζει την κατηγορία. Όσο και να μην θέλουμε να το πούμε, όσο και να μην θέλουμε να το πούμε και να το ακούσουμε, από τη στιγμή που ο Άρης δεν δείχνει ότι μπορεί να κερδίσει καμία ομάδα εύκολα ή καμία ομάδα δύσκολα ή δεν ξέρω και εγώ τι, και ο Άρης δίνει τα παιχνίδια της ζωής του τώρα. Από εδώ και πέρα. Δηλαδή τώρα με τα Τρίκαλα δεν πρέπει να το κερδίσει αυτό το παιχνίδι ο Άρης. Όλα τα παιχνίδια. Πάση θυσία. Κωνσταντίνε, όλα τα παιχνίδια πρέπει να τα κερδίζει ο Άρης. Αυτό πρέπει στο ΦΑ. Εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα. Το θέμα είναι ότι για να τα λέμε με το όνομά τους, γιατί κάποιοι, ας πούμε, όταν μια ομάδα στο επίπεδο που είναι ο Άρης και με την ιστορία που έχει ο Άρης και με τη φανέλα που έχει ο Άρης, έτσι, χάνει αμαχητή στον Κόρυβο, αμαχητή στον Προμηθέα, αμαχητή στην Κίμη, σίγουρα θα υπάρχουν γκρίνιες, θα υπάρχουν προβληματισμοί. Εντάξει, θα καταλογιστούν ευθύνες. Άλλοι θα λένε φταίει ο παίχτης, άλλοι θα λένε φταίει ο προπονητής, άλλοι θα λένε φταίει ο Λάσκαρης. Εν πάση περιπτώσει, το ζήτημα είναι ότι. Ότι ευθύνη έχουν όλοι. Ότι όταν κάτι δεν πάει καλά, φταίνε όλοι. Ακόμα και οι φύλαχλοι, ας πούμε. Ναι, αλλά μέχρι στιγμής δεν το λέμε ότι φταίνε όλοι. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να. Αυτοί που είναι υπεύθυνοι για αυτά, είτε είναι η διοίκηση, είτε είναι ο προπονητής, είτε είναι και οι παίχτες. Να τα βάλουν κάτω, να κάτσουν να προβληματιστούν, να δουν τι φταίει, να δώσουν λύσεις και να προχωρήσουν. Εγώ, ας πούμε, σε αυτό που λες, για να το πάω και λίγο να το συνδέσω με το match. Μπορεί να λέμε ότι δεν φταίνε όλοι, ή μπορεί να λέμε ότι φταίνε όλοι, ή ότι θα βρει το δρόμο της η ομάδα. Από τον Γιαννάκη, εγώ, σαν προπονητή και σαν φιλοσοφία, ότι θα δέσει την άμυνα και αυτό, γι' αυτό το λόγο που ήρθε κιόλας, περίμενα να μην υπάρχουν. Πόσα αμαρκάρισμα. Έχει τρομερή αντιπολίτευση από τον Παντελή. Ωραία. Λέει, να σου πω, εδώ έχω μήνυμα και υπάρχουν τα μηνύματα για να μην. Ναι, ναι. Λέει, θες 4 παίκτες για να ξεπεράσεις τους 70 πόντους. Τους 70 πόντους τους ξεπερνάς. Αυτό πήγα να πω τώρα. Ότι το θέμα πλέον είναι και η άμυνα. Γιατί από την Κίμη έχασες, γιατί τα 17 τρίποντα. Όλοι λένε 17 τρίποντα έβαλε η Κίμη, 17 τρίποντα. Εγώ λέω ότι όλα ήταν αμαρκάριστα. Ποιος θα μου πει ότι δεν ήταν το 80% των 17 τρυπώντων αμαρκάριστο? Γιατί ήταν αμαρκάριστα τα τρύποντα? Εκεί πέρα ποιος έπαιζε άμυνα? Γιατί η ομάδα δείχνει να μην έχει συνοχή και στην επίθεση και στην άμυνα, όχι σε όλο το παιχνίδι, κάνει νεκρά διαστήματα. Ο Άρης κάνει φέτος πολλά νεκρά διαστήματα σε όλους τους αγώνες. Ακόμη και με την Αβελίνο που κέρδισε ο Άρης μέσα στην. Και λέγαμε ότι κράτησε την Αβελίνο σε χαμηλά επίπεδα, μπορούσε ακόμα περισσότερο. Είχε πάλι νεκρά διαστήματα ο Άρης αμυντικά. Αυτό εγώ περιμένω. Θέλω να δω την ομάδα να έχει μια αρχή και μετά θα βρει και τη μέση και το τέλος. Αλλά βλέπω ότι δεν, αντί να βελτιώνεται, χειροτερεύει ο Άρης. Μήπως κουράσαμε τους ακροατές μας μόνο με τον Άρη να προχωρήσουμε? Αυτό, εμένα η ανάλυση του μάτς μου ήταν το γιατί ήταν αμαρκάριστα τα 17 τρίποτα της Κίμης. Τίποτα άλλο. Δεν θέλω να σταθώ πουθενά άλλο. Ούτε στους παίκτες, ούτε να τους πάρεις και χωρίς τους παίκτες. Άμα δεν σου βγαίνει ένα παιχνίδι, δεν σου βγαίνει. Δεν γίνεται. Άμα ο Μακφάντεν σηκώνεται για 3 από το 8 μέτρα και τα βάζει, τι να τον κάνεις? Αλλά Μάρκα Ρέτον. Αυτό είναι ο επίλογος. Πάμε παρακάτω. Σε ποιο παιχνίδι? Πάμε Φάρος Κόρυβος. Φάρος Κόρυβος. Μεγάλη νίκη για μένα ο Φάρος. Γιατί? Γιατί λέγαμε. Εγώ δεν το περίμενα. Κοίταξε, το παιχνίδι όσο το είδα,
Ο Κόρυβος πάλεψε. Θεωρώ ότι έχασε 4 πόντους. Επειδή εδώ παίζουν πολύ μεγάλη σημασία και ισοβαθμίες, θεωρώ ότι για τον Κόρυβο το αποτέλεσμα είναι θετικό. Διότι στο Κόρυβος Φάρος, αν κερδίσει 5, παίρνει τη διαφορετικό μπόνους. Ο Φάρος αυτή τη στιγμή είναι μια ομάδα η οποία το μόνο αποτέλεσμα το οποίο έκανε εκτός προγράμματος θετικό είναι το διπλό μες στην Κίμη. Ναι. Έτσι. Από εκεί και πέρα να πω ότι υπάρχουν και εκεί πάρα πολύ καλοί παίχτες στο Φάρο. Υπάρχει ο Kevin Ware, ο οποίος κάνει πραγματικά μαγικά πράγματα. Και μάλιστα, επειδή συζητούσα το καλοκαίρι με κάποιους προπονητές για αυτόν τον παίκτη, θεωρώ ότι αυτός ο παίκτης τα επόμενα χρόνια θα απασχολήσει το ευρωπαϊκό μπάσκετ σε πολύ υψηλό επίπεδο. Ναι. Ο Σάφτεναρ, που είναι μια κλασική αξία. Και ο Νόντας ο Παπαντονίου, ο οποίος παίζει πάντα καλά. Τελικά είναι από τους παίκτες τους οποίους είναι θετικοί σε κάποιες ομάδες. Απ' την άλλη πλευρά, να πω για την ομάδα του Κορύβου, που είχε το Χάινς με 18 πόντους, τον Μπόσλι με 24 και τον Κάρσο με 17, ότι εμένα μου αρέσει ο Κορύβος. Είναι λίγο πιο σταθερό το θέλω τον Κορύβο. Και δηλαδή, γι' αυτό το οποίο πάντα ξεκινάει ο Κορύβος, ναι. Εγώ πιστεύω ότι έχει δημιουργήσει έχει κάνει μια καλή δουλειά εκεί ο Ντίνος ο Καλαμπάκος. Θεωρώ ότι αυτό που ήθελε να πάρει σαν αποτέλεσμα το πήρε. Θα μου πεις, άμα θέλουν να κερδίσουν, μακάρι να κερδίζανε οι άνθρωποι. Αλλά θεωρώ ότι αυτό τελικά χάσανε με μικρή διαφορά. Νομίζω ότι. Αν και είναι ακόμα νωρίς, τον Κόρυβο το βλέπεις στην οκτάδα. Όχι. Όχι. Τότε γι' αυτό είσαι. Όχι, ξέρεις γιατί δεν το βλέπω. Να πω να δικαιολογήσω. Σου είπα ότι για γιατί μένα είναι καλό. Καλύτερο Προμηθέα και τις. Κοίταξε, στην οκτάδα τώρα δεν μπορεί να μείνει απ' έξω ο Προμηθέας, το Λαύριο και ο Κολοσσός. Εγώ αυτό βλέπω. Εμάνι-μάνι με τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ, φτάνουμε σε 7. 8. 8. Ποιος θα είναι ο 8ος? Δεν με κατάλαβα. Άμα πάρουμε Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, που εγώ τους θεωρώ δεδομένους. Βεβαίως. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Και 3 αυτοί 7. Ναι, και 3 αυτοί 7. Ο 8ος, ποιος θα είναι ο 8ος? Μπορεί να είναι ο Άρης. Το Ρέθυμνο το έβαλες? Δεν το έβαλες. Δεν το έβαλα. Την Κίμη την έβαλες? Δεν την έβαλες. Δηλαδή, η Κίμη αν θα κάνει πορεία δηλαδή για η Κίμη έχει βάθος, δημιούργησε βάθος πλέον η Κίμη. Η Κίμη έχει πλέον και ψηλούς και κοντούς. Ναι, εντάξει. Να σου πω ότι κέρδισε τον Άρη χωρίς τον Κάμερον Τζόνς, ένα από τους καλύτερους παίκτες της, έτσι. Απουσίαζε ο Κάμερον Τζόνς. Γι' αυτό σου λέω η Κίμη θα είναι καλή. Να προχωρήσουμε όμως και να πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Πανιώνιος Τρίκαλα θέλω να πούμε. Που εγώ είχα προβλέψει επίσης νίκη. Είχα προβλέψει, αλλά στεναχώρησα κάποιος από τα Τρίκαλα που τα είχα προβλέψει. Εντάξει, τα Τρίκαλα είναι φίλοι μας οι άνθρωποι. Έτσι. Έχουμε εκεί Λαδοφάναρο Αντώνη, ο οποίος μας έχει στείλει και μήνυμα για χρόνια πολλά κτλ. Έχω πάνω από 20 μηνύματα τώρα, θα τα διαβάσω. Έχουμε... Μετά ναι. Έχουμε χρόνο. Έχουμε μηνύματα από τη Βηρυτό, από το Κατάρ για χρόνια πολλά. Σε αυτούς πολύ περισσότερα χρόνια πολλά. Γιατί θα κάνουν και μακριά από την πατρίδα. Κοίταξε, ο Πανιώνιος είχε μια δυναμική παρουσία. Μας έστειλε τώρα κάποιους καλές γιορτές, ο οποίος έκανε σήμερα Χριστούγεννα. Θα το πω, να διακόψω. Μας έστειλε καλές γιορτές ο καλός μας φίλος ο Γιάννης Τσιρογιάννης, ο οποίος σήμερα έκανε Χριστούγεννα όμως, γιατί έκανε τεράστιο διπλό πριν από λίγο. Και μάλιστα έχουμε καλές γιορτές και από, ξέρεις από πού, έτσι, από Νεβάδα. Α, ωραία, το λοιπόν, απόλυτο. Τεράστιο διπλό μέσα στη Δυναμό Βουκουρεστίου με 66-84. Είχα πρόγραμμα να το αναφέρω την ώρα που λέμε για τους Έλληνες προπονητές του εξωτερικού. Εντάξει, αλλά μια σχέση, όμως. Είδα το μήνυμα του Γιάννη εδώ που μας εύχεται καλές γιορτές. Και πραγματικά του λέω ότι σήμερα έχει Χριστούγεννα το Ιάσιο, γιατί έκανε τεράστιο διπλό. Και μπράβο στον Γιάννη τον Τζιρογιάννη, το φίλο μας, και το ευχόμαστε και καλές γιορτές και καλή συνέχεια. Να συνεχίσω και να λέω για το Πανιώνιος Τρίκαλα. Ο Πανιώνιος πέτυχε κάτι που δεν το είχε κάνει στα προηγούμενα παιχνίδια. Και βγάζει μια μαχητικότητα η ομάδα του Γιάννη, του Βαγγέλη, του φίλου μας.
Οι δύο ξένοι του τράβηξαν το κάρο, ο Τσούπκοβιτς και ο Κράβιτς. Ο Τσούπκοβιτς μάλιστα ήταν μαγικός στο παιχνίδι με 17 πόντους. Όσο είδα και γιατί έβλεπα και τον Άρη στο Web TV και δεν μπορούσα να τα δω όλα μαζί. Γιατί δεν έβαλες λεπτό προς λεπτό? Έβαλα το λεπτό προς λεπτό και είχα και το Web TV κάτω. Κατάλαβες? Εντάξει, δύο ματάκια μας έδωσε ο καλός Θεός. Λοιπόν, και όσο έβλεπα δηλαδή. Από την άλλη πλευρά, τα Τρίκαλα τα οποία ήδη ανακοίνωσαν παίχτη σήμερα στη θέση του Χέιλ. Δεν ξέρω αν τα έχεις στις ειδήσεις να τα δώσεις μετά. Όχι, θα τα πούμε στη συνέχεια. Ναι. Ναι. Αλλάξαν ήδη έναν παίκτη. Είχαν τον Μάρι σε καλημέρα και τον Τζόουνς. Και εδώ νομίζω ότι τα τρίκαλα ήταν καλό, ναι. Τα Τρίκαλα πετύχανε να πάνε με μικρή διαφορά, με αποτέλεσμα στο παιχνίδι Τρίκαλα Πανιόνιος, έτσι να μπορούν κερδίζοντας, αν τυχόν φτάσει η περίοδος ισοβαθμίας των Τρικάλων με τον Πανιόνιο. Αυτά και για αυτό το παιχνίδι. Μετά έχουμε δύο εύκολα παιχνίδια. Παναθηναϊκός Ρέθυμνο. Εντάξει. 91-69 και 91-62. Και τα είδε ο κόσμος. Και αυτό που δεν περίμενα εγώ, ο Προμηθέας. Δεν το περίμενα, εντάξει. Κοίταξε. Φυσικό είναι να κάνει και είδε ο Προμηθέας. Κοίταξε, να τα πούμε αυτά. Είχαμε δύο πάρα πολύ καλές ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος παίξανε μεταξύ τους, τον Προμηθέα και τον Κολοσσό. Είναι ομάδες οι οποίες από τα κατορθώματά τους μέχρι τώρα αυτοί δημιουργήσαν ένα πολύ καλό όνομα γύρω από έτσι, το καλό όνομα γύρω από αυτές. Ο Μεν Κολοσσός με νίκες επί του της ΑΕΚ, ο Προμηθέας με νίκες επί του Άρη με διπλό εδώ στον ΠΑΟ κτλ. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι καταρχήν. Το είδα, το χάρηκα, το απόλαυσα. Και χάρηκα πάρα πολύ που δεν είδα ένα πολύ ωραίο παιχνίδι από τον Άρη, τον ΠΑΟΚ, την ΑΕΚ, τον Παναθηναϊκό, τον Ολυμπιακό. Είδα από δύο ομάδες. Έτσι, νομίζω ότι δικαίως κέρδισε ο Κολοσσός. Έχει κάνει καλή δουλειά ο Λυκογιάννης εκεί. Τον υμνήσαν αρκετά ο δημοσιογράφος του Σωτηρίου και οι φίλοι εκεί που λέγανε το παιχνίδι. Οπότε δεν χρειάζεται να τον υμνήσω κι άλλο εγώ τον Άρη τον Λυκογιάννη. Με το Μπρέι και τον Γκρίφιν να κάνουν, ειδικά ο Μπρέι να κάνει όργια. Από την άλλη πλευρά, ο Προμηθέας ίσως έχει δημιουργήθηκε ένα κλίμα έτσι χαλαρότητας λίγο. Που δεν είναι, δεν είναι ο τύπος ο γιατράς τέτοιος, το ξέρω πολύ καλά, είναι άνθρωπος. Αλλά οι παίχτες ίσως είχαν ένα κλίμα χαλαρότητας. Εγώ τους περίμενα λίγο πιο δυνατούς επιθετικά τον Προμηθέα. Ναι. Ο Προμηθέας από την άλλη μεριά έχει έναν μαγικό παίχτη, τον Μιλόσεβιτς, με 26 πόντους και 11 rebound, που αν είχε κερδίσει ο Προμηθέας το παιχνίδι θα ήταν ο MVP της αγωνιστικής. Έτσι και ο Τζιαράκης τον ακολούθησε. Υστέρησε ο Λίποβι που είναι η αδυναμία μου. Υστέρησε ο Φαγέ που επίσης είναι η αδυναμία μου. Και εκεί όλα αυτά τα εκμεταλλεύτηκε ο Κολοσσός. Σχεδίασε και πολύ καλά το παιχνίδι, νομίζω, ο Άρης Λυκογιάννης. Και είδαμε τελικά το τελικό αποτέλεσμα να είναι υπέρ του Κολοσσού. Εγώ ξαναστέκομαι και λέω μπράβο και στις δύο ομάδες. Είδαμε πάρα πολύ ωραίο μπάσκετ. Και εγώ πραγματικά το χάρηκα και εύχομαι να δούμε και άλλα τέτοια παιχνίδια και από άλλες ομάδες. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι μπορούμε να πάμε τώρα να κάνουμε μια πρώτη διακοπή για διαφημίσεις και επιστρέφουμε με το δεύτερο ημίωρο. Επιστρέψαμε μετά το σύντομο ρυθμιστικό διάλειμμα. Να πούμε λίγο επόμενη αγωνιστική. Αφήσαμε. Πρώτα να πούμε τις ευχές. Ναι, άντε να πούμε. Θέλεις. Να πούμε. Αφού το ζητήσαμε, να μην πούμε. Λοιπόν, έχουμε τα χρόνια πολλά. Μας στέλνει ο Θανάσης Ομολιβδάς από τη Βηρυτό. Ο Αντώνης στο Λαδοφάναρο από το Τα Τρίκαλα. Ο Άρης ο Λυκογιάννης, ο φίλος μας ο προπονητής από τη Ρόδο. Ο Παντελής από τη Ρόδο. Ο Στέφανος ο Πέρκος, ο προπονητής της Αγιάς. Όχι, της Αγιάς.
Στέφανε, συγγνώμη. Ο Θόδωρος ο Βάλιος, ο Αργύρης ο Σιώπης, ο Γιάννης ο Τσιρογιάννης, ο Φώτης ο Ταγιανός, ο Μπάμπης ο Καϊτετζίδης, ο Τάσος ο Σουρμελίδης. Πάρα πολλοί φίλοι μας ακούνε και τους ευχαριστώ. Άλλος. Πρέπει να δούμε και το mail, αν μας είχε κανένα mail. Ο Βαγγέλης ο Πουλιανίτης. Έχουμε και άλλες ευχές. Και θα ανοίξω και το Facebook, γιατί ήταν κολλημένος ο υπολογιστής. Να τα πούμε τώρα για να μην κρυβόμαστε. Και έτσι δεν μπορούσα να έχω ακριβώς όλα τα μηνύματα. Τώρα θα αρχίσουν τα μηνύματα. Ναι, τώρα θα έρθουν όλα τα μηνύματα επί της ουσίας. Είπα το Στέλιο το Χαλιά, το φίλο μας, τον προπονητή στον Πολύγυρο. Όχι, δεν το είπες. Ναι, έχουμε και από εκεί τις ευχές. Και αν ξεχνάω και κάποιον, να του ζητώ συγγνώμη. Πάμε να πούμε το πρόγραμμα. Να πούμε, της... να πούμε λοιπόν. Λοιπόν, το Σάββατο έχουμε. Σάββατο 30 12. Όχι, ναι, αυτή τη βδομάδα, την επόμενη. Θα μας αφήσουν, ναι, να κάνουμε Χριστούγεννα. Ναι, θα μας αφήσουν να κάνουμε Χριστούγεννα και το πρωτοχρονιά που θα παίζουν οι παίκτες του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού, δηλαδή είναι πιο λογικό. Εγώ, κοίταξε, εγώ θα σου πω κάτι. Εγώ είμαι υπέρ των Άγγλων του ποδοσφαίρου. Boxing Day, θες να. Που υπάρχουν τις μέρες των γιορτών, ναι, παίζουν. Εδώ στην Ελλάδα. Που μέρα του Χριστούγεννα, γιατί να μην παίξουν μπάσκετ, ξέρω εγώ, το βράδυ. Εντάξει, ναι, και εδώ τα έχουμε λίγο διαφορετικά. Εδώ κάνουμε παράπονα ότι κουράζονται οι παίκτες. Δηλαδή, τις γιορτές που κάθεται ο εργαζόμενος, που κάθεται ο οικογενειάρχης, που κάθεται κάποιος, μπορεί πιο εύκολα να πάει να δει ένα μπάσκετ, να το ευχαριστηθεί κτλ. Ας πούμε, κατάλαβες. Εγώ γι' αυτό το λέω. Αλλά εντάξει, υπάρχει φιλοσοφία αυτή. Εγώ τη δέχομαι. Και. Για πες τι έχουμε 30, λοιπόν, του μηνός. 30 του μηνός. Λαύριο ΠΑΟΚ στις 4.30. Μεγάλο παιχνίδι. Δεν ξέρω, δύσκολο το βλέπω για... Μεγάλο παιχνίδι, ναι, αυτό τα λέει όλα. ΑΕΚ Φάρος στις 5. Εντάξει. Μίλτο, θα κερδίσει η ΑΕΚ. Θα κερδίσει η ΑΕΚ. Θα κερδίσει. Λογικά. Θα κερδίσει. Ωραίος ο Μίλτος. Ρέθυμνο Κίμης στις 6.30. Επίσης ωραίο παιχνίδι. Ναι, τώρα έχει πιο καλό παιχνίδι όμως. Κόρυβος Προμηθέας. Ντέρμπι Πελοποννήσου. Αυτό... Μεγάλο ωραίο μάτς. Πολύ ωραίο μάτς. Άρης Τρίκαλα. Μάτς ζωής και θανάτου. Όχι. Για τον Άρη. Για κανέναν. Ας μην κερδίσει ο Άρης και αυτό το μάτς. Και θα έρθουμε την άλλη βδομάδα, την μεθεπόμενη εβδομάδα, και θα έχουμε εδώ λαϊκά δικαστήρια. Πάμε, λοιπόν, αυτά είναι του Σαββάτου. Κυριακή, Ολυμπιακός Πανιόνιος. Ναι. Στις 2 και Κολοσσός Παναθηναϊκός στις 3.30. Τώρα δηλαδή του Παναθηναϊκού Κολοσσός θα μείνουν στη Ρόδο. Κολοσσός Παναθηναϊκός, όχι, αυτό το κάνουν 3.30 για να φύγουν, γρήγορα. Κολοσσός Παναθηναϊκός, είσαι λίγο, ναι, είναι λίγο σφιχτό. Βέβαια, τώρα είναι, δεν ξέρω, μ' ακούει και ο Άρης ο Λυκογιάννης τώρα. Πρέπει να του φύξει τα λουριά αυτή τη βδομάδα, γιατί αυτή τώρα με την νίκη στον Προμηθέα θα είναι λίγο, ξέρεις, χαλαρή. Αλλά πιστεύω ότι ο Λυκογιάννης θα το κάνει αυτό. Οπότε το Κολοσσός Παναθηναϊκός θα το δούμε. Και θα σκέφτομαι του Παναθηναϊκού, πρέπει να φύγουμε μετά να πάμε να κάνουμε πρωτοχρονιά. Θα, ναι, είναι λίγο πιο. Μήπως είναι για διακοπές, ναι, οι Παναθηναϊκοί, και. Θα δούμε. Θα πάει ο παπάς εκεί πέρα τώρα. Λοιπόν, νομίζω την κλείσαμε την Α1. Την κλείσαμε την Α1. Αν μας μείνει χρόνο, θέλεις να κάνεις την ανάλυση, τι θέλεις, θες να πάμε Ευρωλίγκα? Όχι. Πάμε Ευρωλίγκα. Πρώτα θα πούμε, θα τιμήσουμε τους Έλληνες προπονητές του εξωτερικού. Ωραία. Το έχουμε πει, δεν θα το πάντα, γιατί έτσι και αυτοί μας ακούνε και ντρέπομαι να μην αναφέρω τουλάχιστον έτσι τις επιτυχίες που κάνουν περήφανη την Ελλάδα παντού. Υπάρχει ένα δημοσίευμα στο site Μπασκέτα, δεν ξέρω, κάνουμε, ναι, διαφήμιση τώρα. Όχι, εντάξει. Το οποίο λέει για τους Έλληνες, τις VDB τους προπονητές, και κάποιος Κωνσταλάς, γνωστό όνομα του μπάσκετ, ο οποίος είπε ότι πόσο περήφανος νιώθει σαν Έλληνας που συνάντησε εκεί, πήγε, βρήκε τον Δημήτρη τον Πρίφτη στο Καζάν, που είδε την αναμέτρηση του Πρίφτη με τον Ιτούδη, που νιώθει πολύ καλά, που βλέπει τον Μπαρτζόκα, που βλέπει τον Κώστα το Φλεβαράκι, και πόσο είμαι χαρούμενος, λέει, που είμαι Έλληνας εδώ. Και πραγματικά στο Μπασκέτα νομίζω είναι το δημοσίευμα, ή στο e-basket, δεν ξέρω τώρα, εντάξει. Αν πατήσει το γκουγκλάρι κάποιος, μπορεί να το βρει. Αξίζει τον κόπο πραγματικά το δημοσίευμα. Και αν το βρούμε, μπορεί να το ανεβάσουμε και στη σελίδα μας, έτσι, ναι, να, ναι, το αναδημοσιεύσουμε.
Λοιπόν, πάμε λοιπόν για τους Έλληνες. Να πω ότι είχαμε ένα σοβαρό πρόβλημα που υπάρχει στην ομάδα της Μπασκίμη του Κωσόβου, οικονομικής φύσεως. Υπάρχει ένα κενό εκεί και έχουν απομακρυνθεί, έχει φύγει από μόνος το Φώτης ο Τεκανός. Mm-hmm. Βέβαια απεχώρησε κάνοντας μια πολύ μεγάλη νίκη, 159 επί της Κερασάν. Θα δούμε για την εξέλιξη που θα έχει εκεί η ομάδα, γιατί μπορεί να κλείσει η ομάδα κιόλας εκεί. Mm. Θα το δούμε αυτό μετά τις γιορτές. Έτσι ξεκινήσαμε από εκεί, γιατί είχαμε και απομάκρυση του Φώτη. Πάμε στην Κίνα, που αυτή τη βδομάδα 2-1 έκαναν οι πάπιες του Πεκίνου, δηλαδή κερδίσαν την Γκουαντόνγκ 95-90, πήραν πολύ μεγάλο διπλό στη Σινουάν με 96-98 και χάσανε στη Χινιάν προχθές 105-98. Στο Κατάρ, που βλέπω τους Έλληνες εκεί να πάνε πολύ καλά, είχαμε αυτή τη βδομάδα ένα παιχνίδι της ομάδας του Μανουσέλη και δύο παιχνίδια της ομάδας του Παναγιώτη Γιαναρά, ο οποίος Παναγιώτης Γιαναράς έκανε μεγάλο διπλό μέσα στην Αλ Αράμπι με 72-73 και επίσης πολύ μεγάλο διπλό μέσα στην Αλ Κορ με 81-85 και είναι ένα βαθμό από την κορυφή τώρα, δεύτερος. Mm-hmm. Ο Μάνος Μανουσέλης κέρδισε την Αλ Ραγιάν με 84-82 και είχε ρεπό την Κυριακή. Στο Λίβανο η παρέα του των φίλων μας Καϊτετζίδη, Μολυβδά Καϊτετζίδη, είχε κερδίσαν τον Ες Αντώνης, προφανώς κάποια ομάδα ορθοδόξων θα είναι αυτή, με 92-52. Είχαμε τεράστιο ντέρμπι στην ΒΝΤΕΜΠΕ μεταξύ Φλεβαράκη Πρίφτη, Αστάνα Όνιξ Καζάν, το είδα το μάτς. Ναι. 11 η ώρα το πρωί της Κυριακής ήταν το παιχνίδι αυτό, τελείωσε στις 1 και 4, γιατί παίξαν παράταση εκεί. Και η ομάδα του Πρίφτη κέρδισε 73-78, ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, συγκλονιστικό. Και χαίρομαι που έβλεπα δύο Έλληνες προπονητές αντιπάλους και παίζανε και πάρα πολύ καλά οι ομάδες τους. Για τον Μπαρτζόκα, τον Γιώργο και για τον Δημήτρη τον Ιτούδη είχαν ρεπό, μάλλον σήμερα το βράδυ πρέπει να παίζει ο Ιτούδης, τώρα θα το δούμε. Mm-hmm. Επίσης στην Τσεχία είχαμε μεγάλο διπλό της Πράγας του Κρίς Χουγκάς μέσα στην Τέσιν με 69-82, κέρδισε η ομάδα του Κρίς Χουγκάς. Στην Ισπανία νέος θρίαμβος της Τενερίφης του Φώτη Κατσικάρη με 81-77 κέρδισε τη Μάλαγα. Ναι. Σε ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι το Σάββατο το απόγευμα στις 8 η ώρα το είδαμε αυτό, με τον Βασιλιάδη να πετυχαίνει 11 πόντους και να είναι πάρα πολύ, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι και αυτό. Και είχαμε και το Στέφανο το Δέδα, η Μπαξέ Σεχίρ, να κερδίζει την Ισταμπούλ 82-72 την Κυριακή το μεσημέρι για την Α2 της Τουρκίας. Και να ξαναναφέρω την μεγάλη νίκη του Γιάννη Τσιρογιάννη σήμερα μέσα στο Βουκουρέστι, το Ιάση κέρδισε 86-84, που το είπαμε στην αρχή. Το μάτς τελείωσε πριν μια ώρα περίπου. Αυτά για τους ελληναράδες μας στο εξωτερικό. Τους ευχαριστούμε που μας κάνανε περήφανους και πρέπει να τους ευχηθώ επί τη ευκαιρία καλές γιορτές με υγεία. Όσοι μπορούν να πάρουν ρεπό να έρθουν εδώ στην πατρίδα πίσω, και τον καινούριο χρόνο θα έχουμε ανοιχτή σύνδεση με αυτούς και θα τους βγάλουμε όλους. Ήδη έχουμε βγάλει το Φώτη τον Κιανά από Κόσοβο. Θα βγάλουμε και, ήδη βγάλαμε τον Τσιρογιάννη από την Ρουμανία. Θα βγάλουμε και τον Χουγκάζ και τον Μαρίγιο Γιαναρά. Όλους, ναι. Και ήδη γίνεται μια προσπάθεια στο σταθμό να δημιουργήσουμε ένα chat room για να μπαίνουμε όλοι μέσα και να ανταλλάσσουμε για να είναι απόψεις. Πιο εύκολη επικοινωνία, έτσι. Έτσι, αυτά για τους Έλληνες του εξωτερικού. Να πάμε λίγο στην Α2, να τιμήσουμε λίγο την Α2. Να τιμήσουμε την Α2. Έτσι, γιατί αυτά τα παιδιά τα έχουμε λίγο παραπεταμένα. Να πω τα αποτελέσματα εγώ. Να τα πεις. Ωραία, ευχαριστώ. Είχαμε Δόξα Λευκάδας Μαρούσι 59-58, Εθνικός ΑΕΛ 76-68, Δούκας Ηρακλής 84-86, Χολαργός Περιστέρι 74-87. Νομίζω ότι το Περιστέρι κλείδωσε την άνοδο μετά το 10-10. Ναι, δεν έχει. Ψυχικό Αρκαδικός 83-67.
Το τρένο του Ρεμεντέλα πάει για την Μπεντάδα. Μπράβο τους. Πάτρα Παπάγος 88-77, Καστοριά Καρδίτσα 67-66 και Αμίντας Αγιά 92-66. Έχουμε. Τα λέω όλα εγώ. Τι θέλει να πει, να πω βαθμολογίες και τέτοια. Πες βαθμολογία, να πω εγώ επόμενη. Περιστέρι 20, Χολαργός, Πάτρα Ηρακλής με 18. Νομίζω ότι αυτές οι ομάδες κλειδώνουν την είσοδο τους στην Πεντάδα. Ναι. Εγώ έτσι νομίζω. Εκτός εξαιρετικού απρόπτου. Τα λέω πολύ νωρίς. Και Πέμπτη πια βλέπεις. Και την Πέμπτη θα διεκδικήσουν Καστοριά, Ψυχικό, Λευκάδα, Αμίντας. Πιστεύω θα διεκδικήσουν την Πέμπτη. Το Ψυχικό βλέπω δυνατό. Την Πέμπτη θέση. Το Ψυχικό πάει αρκετά καλά. Ναι, πάρα πολύ καλά πάει εκεί. Ο Γιώργος Ρεμεντέλας κάνει καλή δουλειά εκεί πέρα και την πάει καλά τη δουλειά. Πάντως το Περιστέρι δεν το χάνει. Όχι, δηλαδή, μωρέ, εντάξει, τώρα είναι, εντάξει, νομίζω ότι θα πρέπει να αυτοκτονήσει. Και πίσω βλέπω Δού Καρκαδικό, Καρδίτσα ΑΕΛ, τους βλέπω χλωμούς. Έτσι. Να πούμε μια και την επόμενη αγωνιστική. ΑΕΛ Δόξα Λευκάδας, το ένα παιχνίδι. Μαρούση Δούκας, Ηρακλής Χολαργός, με το Χολαργό παίζει ο Ηρακλής. Περιστέρι Απόλλων Πάτρας, αυτό θα είναι ωραίο μάτς. Αρκαδικός Εθνικός Πειραιά, Ερμής Αγιάς Ψυχικό, Καρδίτσα Αμίντας και Παπάγου Καστοριά. Το Περιστέρι Απόλλων Πάτρας λες να γίνει κανά... Να διευκρινίσω κάτι, το οποίο, επειδή τώρα λέω και την Α2, ναι. Ρήμη του λόγου είπα για τον Στέφανο τον Μπέρκο Ερμής Αγιάς. Ναι, το είπες πριν. Είναι δίπλα βέβαια, στα Φάρσαλα είναι ο Στέφανος, ο φίλος μας και καλό παιδί ο Στέφανος και καλός προπονητής. Είναι στα Φάρσαλα και ήθελα να το επισημάνω αυτό έτσι για τον... Έτσι, επειδή το είπα. Ναι, ναι, τι είναι με του λόγου. Και επειδή εντάξει. Η Αγιά είναι και δίπλα, έτσι. Είναι. Δεν το είναι κοντά, δηλαδή, γι' αυτό έτσι μην παραξηγηθεί. Λίγο δίπλα, έπεσε, εντάξει. Ναι. Νομίζω ότι και η Α2. Να πάμε. Πώς θα πήγε ο Γκαγκαλούδης. Ο Γκαγκαλούδης είναι διψήφιος. Εσύ έκανα. Χωρίς να ξέρω, αλλά σίγουρα καμιά 15, 18, 16 θα έχει βάλει ο Γιάννης. Σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση. Πάμε Ευρωλίγκα. Μετά την Α2 πάμε Ευρωλίγκα. Να πάμε στην Ευρωλίγκα και μετά να μπούμε, θα αξίζει τον κόπο. Μετά θα κάνουμε και έτσι την πρόταση της εκπομπής για το πώς βλέπουμε εμείς την Α1, πώς βλέπουμε την Α2 και, και εκεί θα θέλαμε να ακούσουμε και τις προτάσεις με μηνύματα από τους ακροατές μας. Νομίζω ότι είναι ενδιαφέρον το θέμα αυτό. Να ξεπετάξουμε λίγο Ευρωλίγκα. Ευρωλίγκα δεν ξεπετιέται ποτέ. Εντάξει, γιατί Ευρωλίγκα... τεράστιο παιχνίδι Φενέρμπαξε Ζαλγκύρης. Και μεγάλο και διπλό του Σάρα. Δεν είχα προβλέψει εγώ ότι ο Σάρα θα πάει και θα το παλέψει. Και εγώ δεν το περίμενα αυτό. Να πω την αλήθεια, δεν το περίμενα. Όπως δεν περίμενα και την ήττα του Ολυμπιακού στον Πάπερ. Ναι, και εγώ. 67, και το Ερυθρό Αστέρα δεν περίμενα την νίκη. Και αυτό δεν το περίμενα. Είχε πολλές εκπλήξεις. Αν βέβαια την νίκη της Ζαλγκύρης δεν θεωρώ τόσο έκπληξη όσο τα άλλα δύο. Δηλαδή την ήττα του Ολυμπιακού. Εσύ ναι. Είσαι Ζαλγκύρης και το περίμενες. Ναι. Στο κλασικό, στο El Clásico, η Real Madrid της κέρδισε την Μπαρτσελώνα. Mm-hmm. Η Μπαρτσελώνα έχασε και την Κυριακή στην ΑΣΕΜΠΕ και κουνούσανε μαντήλια το σύτο στο γήπεδο. Νομίζω ότι θα περάσει δύσκολες στιγμές ο Αλόνσο τώρα εκεί. Η Ουνικάχα. Είχαμε δύο ντέρμπι. Κέρδισε την Γκίμκι με 93-84. Η ΕΦΕΣ έχασε από τη Βασκονία μέσα στην έδρα της 81-82 και είχαμε και την αλλαγή του προπονητή του Περάσοβιτς. Ο θρυλικός Αταμάν επανέρχεται στο προσκήνιο και θα τον έχουμε εκεί στην ΕΦΕΣ. Κλασική τουρκική μορφή. Και τώρα στο Χίμ και ΕΦΕΣ θα είναι πιο αμφίροπο το παιχνίδι. Καλά. Όχι, ε. Όχι. Μην την ξεγράφεις την ΕΦΕΣ. Δεν ξεγράφω τίποτα. Λοιπόν, μεγάλο διπλό του Ερυθρού Αστέρα μες στη Βαλένθια. Ναι, αυτό ήταν η μεγαλύτερη επίσης για μένα. Του Παναθηναϊκού η νίκη με την Αρμάνη, ναι. Εντάξει, αυτό το περιμέναμε. Ναι, αλλά προηγήθηκε η Αρμάνη. Εντάξει. Αλλά... εγώ σου έχω πει, δεν την έχω σε τόσο μεγάλη εκτίμηση στην Αρμάνη. Κύριε φίλε, εντάξει. Εάν και είναι ιστορική ομάδα και άλλα, τα τελευταία χρόνια... Τίποτα δεν είναι εκεί, ο Πιανιτζιάννη. Κοίταξε, γενικά δεν πιστεύω στους Ιταλούς προπονητές, ναι. Να ξέρεις. Τα έχουμε πει αυτά, έτσι. Τα έχω πει ή όχι. Μου τα έχεις πει, αλλά όχι στον δεν πιστεύω στο Λάσο και στους Ιταλούς προπονητές. Τους έχω σε... Έβαλε και το Λάσο.
Σε δεύτερη πάντα το Λάσο, πάντα πρωτεργάτης. Το Σάτο. Τον. Το Σάτο. Το Σίτο, το Σάτο λέω. Το Σίτο, τι να είναι ο Σίτο. Τώρα κοίταξε να, σου πω κάτι, κοίταξε να δεις. Ναι. Εμείς είμαστε η παλιά γενιά των μπασκετικών. Μεγαλώσαμε με προπονητές μεγάλα ονόματα, έτσι. Γιάννη Ιωαννίδη, Ιβκοβίτς, τον Ομπράντοβιτς που τον ζω τόσα χρόνια κτλ. Αλεξανδρή. Όπως καταλαβαίνεις, μιλάω για το ευρωπαϊκό, γι' αυτό δεν αναφέρω Έλληνες, έτσι για να μην παρεξηγηθώ. Γιατί ο Αλεξανδρής που. Ναι, εντάξει. Και ο Βαγγέλης είναι ένας εξαιρετικός προπονητής. Απλώς λέω ότι μιλάω για τον Ομπράντοβιτς τώρα και τον Ιβκοβίτς και για αυτούς. Και έχουμε συνηθίσει στις μεγάλες ομάδες, στα μεγάλα κλαμπ όπως είναι η Μπαρτσελώνα, να υπάρχουν και μεγάλοι προπονητές. Δεν νομίζω ότι ο Σίτο, που είναι πολύ καλός προπονητής, αλλά είναι καλός προπονητής για το Σαν Σεμπαστιάν. Μέχρι εκεί. Πιστεύω είναι η ευκαιρία του, αν και δεν ξέρω αν περνάει από το μυαλό ότι θέλει ποτέ να πάει στην Μπαρτσελώνα, του Ιτούδη. Δηλαδή, αν το έχει όνειρο, ας πούμε. Εσύ θα άφηνες την Τζέσικα να πάει στην Μπαρτσελώνα. Εντάξει. Άλλο πρωτάθλημα και εκεί, αλλά. Με την κατάσταση της Μπαρτσελώνα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω ποιος θα ήθελε να πάει. Ειδικά φέτος. Επειδή έχω. Τώρα πάμε από την Μπαρτσελώνα στα Τρίκαλα, αλλά δεν έχει σημασία. Παντού είναι το μπάσκετ, το έχουμε πει. Έχω από τα Τρίκαλα ερώτημα αν έχουμε κανένα νέο από την ομάδα, γιατί εκεί ξέρεις υπάρχουν πολύ φανατικοί με την ομάδα και ρωτάνε εδώ και είναι και φανατικοί ακροατές μας και δεν μπορούμε να τους αφήσουμε παραπονούμενους. Να τους πω ότι ξέρουν ότι τα Τρίκαλα κλείσαν ένα πάρα πολύ καλό παίκτη, το Χαλίλ Κανάσεβιτς. Το είχα πει ότι θα το αναφέραμε και πιο μπροστά. Ο οποίος εγώ τον θεωρώ εξαιρετική περίπτωση για τα Τρίκαλα. Έτσι. Και θεωρώ ότι είναι ένας παίκτης με αρκετά βαρύ βιογραφικό. Έτσι. Δεν ξέρω αν έχει αποφοιτήσει από το Σεντ Τζότζεφ, έχει παίξει στη Ρώμα, έχει παίξει στην Ολυμπία Λιμπιάνα, στη Σαραγώσα. Μπουντούσνος. Πολιτογραφημένος Αμερικανός. Όχι. Είναι. Έχει παίξει στο κολέγιο του του Σεν Τζότζεφ. Είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης για μένα. Και θεωρώ, φίλε Αντώνη που ρωτάς, ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ την ομάδα των Τρικάλων. Τέτοιου είδους παίκτες δεν έχει πολύ η μπάσκετ. Επίσης φαντάζομαι ότι τα Τρίκαλα τις επόμενες μέρες θα κάνουν και άλλη κίνηση. Οπότε δεν πρέπει να ανησυχεί ο φίλος μου ο Αντώνης στα Τρίκαλα, εντάξει, ο οποίος μας στέλνει και ένα ποτήρι κρασί εδώ έτσι στην υγειά μας και να είναι καλά. Να στείλω κι εγώ κανένα μήνυμα ως παραπονεμένος Αριανός για να μας δώσει να κάνουμε καμιά μεταγραφή. Κωνσταντίνε, θα σε πάρω μια φορά και θα πάμε στα Τρίκαλα να περάσουμε πάρα πολύ ωραία στο Λαδοφάναρο, γιατί εκεί είναι φίλοι μας αγαπάνε το μπάσκετ. Εμείς αυτά θέλουμε. Και αυτά που βλέπουμε στις φωτογραφίες. Και αυτά που βλέπεις στις φωτογραφίες. Λοιπόν, να επανέλθουμε στην Ευρωλίγκα. Γιατί ζητώ και συγγνώμη από τους φανατικούς της Ευρωλίγκας που διακόψαμε. Να πούμε στη βαθμολογία ότι προηγείται η ΤΣΣΚΑ με 12 νίκες. Ο Ολυμπιακός έπεσε στο 9-3. Στην Αποπάτουμε. Ναι, 8-4 Παναθηναϊκός Φενέρμπαξε. Και από εκεί και πέρα έχουμε Μακάμπι, Ζαλγκύρης και Κίμκι στο 7-5 που θα γίνει μονομαχία. Ρεάλ Μαδρίτης και Βασκονία στο 6-6. Θα ανέβει Ρεάλ. Και η Μπάμπερκ στο 6-6. Θα δούμε. Θα ανέβει Ρεάλ. Και ο Ερυθρός Αστέρας ξεκόλλησε λίγο στο 5-7. Μπαρτσελώνα Μάλαγα με 4 νίκες. Και με 3 νίκες είναι η Αρμάνη, η Εφές και η Βαλένθια. Και η Εφές θα ανέβει λίγο. Εγώ θεωρώ πραγματικά για μας τους παλιούς μπασκετικούς είναι ντροπή να βλέπουμε την Αρμάνη στο 16. 16η στη βαθμολογία. Είναι μια ομάδα που ο Στρέισερ, ο Φίλιπς Μιλάνο, ως 1002 τίτλους στο Μιλάνο είναι από τις μεγαλύτερες και ιστορικότερες ομάδες της Ευρώπης και νομίζω ότι αυτή η βαθμολογική θέση δεν αρμόζει σε αυτό το κλαμπ και σε αυτή την ιστορική ομάδα
να είναι 16η. Αρμόζει όμως λίγο. Η ΕΦΕΣ δεν έχει τόσο μεγάλο όνομα στην Τουρκία. Τα μεγάλα ονόματα στην Τουρκία είναι Φενέρμπαχτσε, Γαλατασαράι, Μπεσίκτας κλπ. Η ΕΦΕΣ είναι μια ομάδα που εκπροσωπεί ένα εργοστάσιο εκεί και εν πάση περιπτώσει δεν έχει τον κόσμο, το φανατικό έχει κτλ. Το budget, ναι. Ναι. Δεν είναι ιστορική ομάδα. Όπως και η Βαλένθια είναι σταχτοπούτα για μένα στην Ευρωλίγκα. Ναι, μεν εντάξει, καλή ομάδα, είναι σταχτοπούτα. Τα δύο μεγάλα κάζο για μένα της Ευρωλίγκας φέτος, ενώ ομάδες έτσι, είναι η Μπαρτσελώνα και η Αρμάνη. Πάνω σε αυτό που είπες όμως, για μένα ίσως αρμόζει λίγο η θέση της στην οτροπία έτσι, του πώς πετάμε λεφτά σε μεταγραφές και όχι μόνο φέτος, τα τελευταία χρόνια για σου λέω, για την Αρμάνη. Έχει αυτό το ιταλικό. Εντάξει, ναι, μια άλλη φιλοσοφία έχει εκεί ο φίλος μας. Να πούμε λίγο έτσι και την 13η αγωνιστική το πρόγραμμα. Βεβαίως. Θέλω να σταθεί σε κάποιο παιχνίδι από αυτά που είπαμε. Όχι, όχι, τα είπαμε. Έχουμε την 3η 19 του μηνός, αύριο δηλαδή. Ναι, έχουμε αύριο παιχνίδια γιατί είναι... ναι. Έχουμε Φενέρ Ερυθρός Αστέρας. Ο Μπράντοβιτς αυτό. Ναι, δεν το χάνει αυτό. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έχουμε Ζαλγκίρις Μπάμπεργκ. Πάλι άσο. Ύποπτο. Ύποπτο, ε. Ξέρεις τι, μετά από μεγάλους τριάμβους να φοβάσαι. Ναι, αλλά τον είδα και τη φάση την είδες με τον. Τον είδα αγριεμένο το Σάρα. Ναι, γι' αυτό και εγώ θα πάω με τον Άσο. Ναι, ναι, εντάξει, είναι και αυτό που είπες κιόλας με την ευθεία γραμμή που είχες πει με τους προπονητές, ότι τον βλέπω για τέτοια νοοτροπία το Γεσκεβίτζος. Ναι, ναι, και εκεί είναι χούντα είναι στη Ζαλγκίρις. Παναθηναϊκός Μακάμπι. Αυτό είναι δύσκολο παιχνίδι. Άσος, άσος. Ναι. Ραλ Βαλένθια. Και αυτό άσος. Και πάμε Τετάρτη Χιμ και ΦΕΣ. Με τον Μπαρτζόκα θα πάω. Ναι. Ερωτηματικό να δούμε με την αλλαγή προπονητή. Με τον Μπαρτζόκα θα πάω. Και Ολυμπιακός της ΑΣΕΚΑ. Πολύ δύσκολο παιχνίδι για τον Ολυμπιακό. Και τους τραυματισμούς θα πολεμήσει. Αρμάνι Μπασκόνι. Δεν θα το δω. Δεν θα το δω. Αυτό είναι το 2. Μπαρτσελώνα Μάλαγα. Αν είναι ο Βεζένκοφ στο 12, δεν μπορεί να το δω. Και αυτό αμφίρομαι μάτς. Ναι. Και αυτό αμφίρομαι μάτς. Έχουμε Eurocup άμα θες, αλλά θα καλύτερα το να το κρατήσουμε. Μετά. Να κάνουμε το διάλειμμα στις 11. Έτσι. Να πούμε ότι ξεκινάμε μετά το διάλειμμα με την πρόταση που κάνουμε για την αύξηση των ομάδων της Α1, για τη βελτίωση των συνθηκών του πρωταθλήματος της Α2, και θα συζητήσουμε στη συνέχεια αυτό το κομμάτι. Θα πούμε EuroCup Champions League και θα πούμε και τη Β' Εθνική, την οποία την έχουμε μπροστά μας. Αν προλάβουμε και τη Γ' Εθνική, να κάνουμε έτσι μια μνήμα τι γίνεται. Και αν προλάβουμε λίγο NBA, έτσι. Και αν προλάβουμε και λίγο NBA, και αν προλάβουμε να πάμε και για ύπνο. Εντάξει, αυτό λοιπόν, το πρόβλημα, ευχαριστώ τους φίλους για τα μηνύματα και τις ευχές. Και γιατί συνεχίζουν να έρχονται τώρα, να μην τα θα διαβάσουμε και στη συνέχεια. Εντάξει, ναι, ναι. Γι' αυτό προλαβαίνουν να στέλνουν. Οπότε πάμε για ένα σύντομο διάλειμμα και επιστρέφουμε για το τρίτο μέρος. Επιστρέψαμε. Επιστροφή. Για πες. Άρης, επιστροφή. Λοιπόν, θέλεις να κάνουμε, να πούμε μία εντάχει το EuroCup. Και μετά να πάμε στις 16, τι θέλεις. Όπως θέλεις εσύ. Πάμε, ας πούμε, τότε επειδή πιάσαμε τα ελληνικά, να τα τελειώσουμε κιόλας. Κοίταξε, η πρόταση η οποία έχουμε εδώ και μέρες μελετήσει σαν άνθρωποι του μπάσκετ και σαν σταθμός, είναι κόντρα σε όλα τα οποία και θεωρείται και ανατρεπτική, έτσι δεν μου είπες ότι είναι ανατρεπτική πρόταση. Είναι, ναι. Εμείς γιατί όλοι δεν λένε να μειωθούν κι άλλο. Σε όλα αυτούς που λένε για τη μείωση των ομάδων, εμείς είμαστε αντίθετοι με αυτό. Θα το φωνάζουμε από εδώ και θα όσο μπορούμε. Εμείς πιστεύουμε ότι το μπάσκετ για να φτιάξει ακόμα καλύτερα στη χώρα πρέπει να αυξηθούν οι ομάδες και όχι να μειωθούν. Και πιστεύω ότι πρέπει αρχικά να φτάσουμε στις 16 και στη συνέχεια στις 18 ομάδες. Μετά όμως θα παραπονιούνται οι ομάδες, θα λένε ήδη που έχουν και Ευρωλίγκα, Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός, άσκοπα παιχνίδια και αφού η διαφορά είναι μεγάλη. Αυτό είναι το βασικό επιχείρημα εδώ.
παίζουμε που παίζουμε έτσι και κάνουμε 30 νίκες τη σεζόν, να κάνουμε κι άλλες ομάδες. Ας μην παίζουν, ας παίζουμε όσο στην Ευρωλίγκα τότε. Τι να κάνουμε τώρα. Τι να κάνουμε. Δηλαδή το προϊόν του ελληνικού μπάσκετ, εμείς κοιτάμε το συμφέρον του προϊόντος που λέγεται ελληνικό μπάσκετ. Τώρα αν θέλει κάποιος να κοιτάει το συμφέρον της Ευρωλίγκας, ο Μπερτομέου κοιτάζει το συμφέρον της Ευρωλίγκας. Ο κάποιος άλλος κοιτάει το συμφέρον του Champions League. Εμείς δεν λέμε. Εμείς λέμε ποιο είναι το συμφέρον του ελληνικού μπάσκετ. Και το ελληνικό μπάσκετ πρέπει να αυξηθεί, να πλατιάσει και στην επαρχία περισσότερο. Εγώ πιστεύω ότι άμεσα πρέπει να γίνουν οι ομάδες 16. Και αυτό. Αυτό πόσο σκέφτεσαι, με άνοδο 2-2 ή 4-4. Μπορεί να γίνει με wild card που θα παίρνει ενδιαφερόμενος προσκομίζοντας εγγυητική ισόπωση με τις υπόλοιπες ομάδες. Mm-hmm. Και προσαυξημένη με το ποσό των τηλεοπτικών και τη χορηγία του ΕΣΑΚΕ. Mm. Βεβαίωση ότι θα έχει τουλάχιστον 300 διαρκείας. Σωστό αυτό. Να μην υπάρχει στην ίδια πόλη εκτός Αθήνας Θεσσαλονίκης να μην υπάρχουν δύο ομάδες. Εκτός αν προκύψουν, έτσι δεν λέω αυτό. Ναι, σίγουρα. Δηλαδή τώρα αν ανέβει ο Απόλλων Πατρών, δεν μπορούμε να τους πούμε τους ανθρώπους μην ανεβαίνετε να παίξετε πάντα με τον Προμηθέα, έτσι. Απλά δεν θα δώσω wild card σε μια ομάδα της Πάτρας από τη στιγμή που έχω μια ομάδα στην Πάτρα. Mm. Κατάλαβες. Και να μην έχει καμία σχέση η ομάδα που θα δώσω τη wild card με ομάδα που έχει υποβιβαστεί με χρέη. Ναι, δηλαδή δεν θα υποβιβαστεί μια ομάδα με χρέη στη Β' Εθνική και θα εμφανιστεί ξαφνικά μια παραπλήσια ομάδα με την ίδια διοίκηση και να τους δώσουμε wild card. Ναι, άλλο αφημία, ας πούμε, και, ναι. Για χρέη πάντα μιλάμε. Mm-hmm. Αυτό τι προϋποθέτει. Προϋποθέτει ότι θα έχουμε περισσότερους αγώνες. Άρα θα έχουμε περισσότερα εισιτήρια και καλύτερο τηλεοπτικό και καλύτερο χορηγικό πρόγραμμα για τις ομάδες. Θα αυξηθούν οι θέσεις εργασίας. Εδώ μιλάμε για κρίση, όλοι λέμε ανεργία. Εδώ θα αυξήσουμε τις θέσεις εργασίας των προπονητών, των παικτών, των φροντιστών, των γυμναστών, τα ξενοδοχεία που πάνε οι ομάδες, τα λεωφορεία. Θα αυξηθούν. Να σε διακόψω λίγο πάνω στο τηλεοπτικό που ανέφερες. Εδώ 14 ομάδες το καλοκαίρι δεν μπορούσαν να συνοηθούν με την κρατική τηλεόραση για ένα συμβόλαιο. Και ακόμα έχει υπογραφεί το συμβόλαιο. Δηλαδή, ναι, έχει υπογραφεί και όλα είναι εντάξει. Να σε ρωτήσω κάτι. Δηλαδή. Δεν λέω ότι. Ναι, εγώ λέω να υπάρχει καλύτερη συνεννόηση όμως. Αν είναι να αυξηθούν οι ομάδες, να υπάρχουν και καλύτερα κριτήρια κιόλας για τα συμβόλαια. Δηλαδή, να μην φέρεται η κρατική τηλεόραση ή η Nova ή ΟΤΕ στις υπόλοιπες ομάδες εκτός των τριών πλέον μεγάλων. Εντάξει, θα βάλουμε και την ΑΕΚ μέσα σαν προϊόν. Ή ακόμη και του ΠΑΟΚ και του Άρη που είναι η αμέσως επόμενη μαζί με την ΑΕΚ στην τριάδα. Να μην τους φέρονται σαν. Σε εισαγωγικά παρακατιανές ομάδες και να τους αφήνουν στη μοίρα τους, γιατί αυτό έγινε ουσιαστικά το καλοκαίρι. Και κάναμε λόγο για κεντρική διαχείριση χωρίς Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό και ΑΕΚ. Και μέχρι να κλείσουν τα συμβόλαια και να υπογραφούν, είχαμε χάος. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Όλα αυτά που λες είναι σωστά. Αυτά είναι επιμέρους. Δεν έχουν να κάνουν με την αύξηση των ομάδων. Εγώ λέω ότι η αύξηση των ομάδων επιβάλλεται να γίνει. Mm. Μάλιστα, ο φίλος μας ο Δημήτρης. Από Νεβάδα. Τη Νεβάδα. Μου στέλνει ήδη και μου λέει ότι μπορούμε να το συζητήσουμε όποτε θες και θα ακούσεις και άλλα ανατρεπτικά για κλειστές λίγκες και οικονομικές οριοθετήσεις και λοιπά. Δημήτρη μου, έχεις απόλυτο δίκιο. Και εμένα τα μετέπειτα είναι αυτό. Επίσης θα ήθελα να υπάρξει σωστός προγραμματισμός για μεγαλύτερη και καλύτερη προβολή του προϊόντος. Για μένα πόλης κλειδιά θα αποτελέσουν τα Γιάννενα, που είναι μια μεγάλη πόλη και δεν έχει ομάδα στην Α1. Παρότι έχουμε πολλούς ακροατές εκεί, δεν το λέω για αυτούς, για τον Παναγιώτη, το φίλο μας κτλ. Το λέω γενικά ότι τα Γιάννενα είναι η Ήπειρος εκεί και πρέπει να έχει ομάδα. Η Ξάνθη θα μπορεί να αποτελέσει και ένα πόλο για τη Θράκη, που και εκεί δεν έχουμε ομάδα στην Α1. Ενδεχομένως στη Δυτική Μακεδονία θα μπορούσε να είναι μια ομάδα η Καστοριά ή η Κοζάνη. Ακόμα και εδώ Βέρεια, Κατερίνη θα μπορούσαν να έχουν ομάδα. Περισσότερα νησιά ίσως. Ναι, εγώ πιστεύω ότι η Κέρκυρα, ας πούμε, που κάνει και μια προσπάθεια τώρα με το ΦΕΑΚΑ εκεί να ανεβούν και τα λοιπά, θα μπορούσε και η Κέρκυρα, γιατί νησιά έχουμε κάποια νησιά δηλαδή. Ναι. Θεωρώ και μεγάλα νησιά που, ναι. Και η Κρήτη είναι δύο νησιά τα οποία είναι σταθερά στην Α1 και με καλή πορεία. Από εκεί και πέρα να μείνω και να πω για ιστορικές ομάδες όπως είναι
ο Ηρακλής, ο Πανιώνιος που βρέθηκε ήδη στην Α1, το Παριστέρι που μπορεί να βρεθεί στην Α1, ιστορικές ομάδες που σημαίνει ότι θα είναι στην Α1 και θα έχουν και κόσμο κτλ. Και επίσης για μεγάλες γειτονιές. Τι σημαίνει μεγάλες γειτονιές? Ο Εύοσμος, παράδειγμα, στη Θεσσαλονίκη, το λέω γιατί είμαστε εδώ στη Θεσσαλονίκη, είναι μια γειτονιά 150-180.000 κατοίκων. Είναι μια μεγάλη γειτονιά που μπορεί υπό προϋποθέσεις να δημιουργήσει και να συντηρήσει μια μεγάλη ομάδα στην Α1. Η Καλαμαριά αντίστοιχα είναι επίσης μια μεγάλη γειτονιά. Αντίστοιχα στην Αθήνα υπάρχουν τέτοιες μεγάλες γειτονιές. Τον Πανιώνιο είναι στην Α1. Εντάξει, τον είπα. Νομίζω ότι αν αυτά γίνει ένας σωστός προγραμματισμός, λειτουργήσει σωστά το μάρκετινγκ και τα λοιπά, θα μπορούμε να το υποστηρίξουμε. Να το υποστηρίξουμε. Ναι. Τώρα με ρωτάει κάποιος φίλος ο Αντώνης, ποιοι θα πέσουνε, ποιοι να πέσουν. Γι' αυτό σε ρωτήσω. Πρόσεξε να δεις. Θα πέφτουν οι δύο ομάδες που τερματίζουν τελευταίες. Δύο. Ναι, δύο θα πέφτουν. Απλώς τη μία χρονιά δεν θα πέσουν ομάδες. Θα ανεβάσουν. Ναι, για να βγουν. Τις δύο, ή θα πέσουν, θα ανέβουν και θα δώσουμε wild card σε άλλες δύο, ας πούμε. Κατάλαβες? Δηλαδή αυτό τώρα, επειδή το μήνυμα είναι από τα Τρίκαλα, η παρουσία των Τρικάλων, η συνεχή παρουσία στην Α1 τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργήσει μια κατάσταση στα Τρίκαλα που είναι και πάρα πολύ καλό για την πόλη και πάρα πολύ καλό για τους επαγγελματίες της πόλης που το έχουν αγκαλιάσει αυτό και τα λοιπά, και θεωρώ ότι το μπάσκετ προσφέρει, έτσι, αντίστοιχα μπορεί να προσφέρει και στα Γιάννενα, αντίστοιχα μπορεί να προσφέρει, ξέρω εγώ, στην Ξάνθη. Όχι, πάνω σε αυτό που λες, βλέπουμε και μια διαφορά ανάμεσα στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο. Όταν ομάδες σαν τον Ατρόμητο, ο οποίος στο ποδόσφαιρο είναι στην πρώτη τριάδα, τετράδα και έχει σύνολο 200 άτομα στις κερκίδες, στο μπάσκετ βλέπουμε ότι το Περιστέρι έχει γεμάτο γήπεδο. Ή και ομάδες σε Α1 βλέπουμε ότι έχουν όλα τα γήπεδα στην Α1 είναι γεμάτα. Και μπορούμε, αν κάνουμε σωστό και σοβαρό μάρκετινγκ, να τα γεμίσουμε κι άλλο. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι το μπάσκετ είναι ένα άθλημα που ταιριάζει στον Έλληνα. Είναι ένα άθλημα κλειστού χώρου που είναι σημαντικό για γυναίκα. Μια γυναίκα, δηλαδή τη γυναίκα τώρα την πας στο ποδόσφαιρο να έχει και μείον 5 βαθμούς, να βρέχει, να χιονίζει, είναι πιο λογικό. Και για οικογένεια, και όχι μόνο γυναίκα, και παιδιά. Να τη φέρεις στο γήπεδο, σε ένα κλειστό χώρο, σε ένα ωραίο περιβάλλον κτλ. Επίσης, αυτό που πιστεύω είναι ότι θα πρέπει να υπάρξουν δεύτερες ομάδες στις ομάδες της Α1. Αυτό είναι μακρινό τώρα που λέω, αλλά έτσι πρέπει να γίνει. Να υπάρχουν ομάδες με παιδιά κάτω των 21 που να παίζουν. Σε αντίθετο επίπεδο. Σε δεύτερες ομάδες. Ναι, δεύτερες ομάδες που να παίζουν. Ναι. Δηλαδή να έχουμε, ας πούμε, επειδή τώρα φέραμε παράδειγμα τα Τρίκαλα. Έχουμε Τρίκαλα Κίμη. Μπράβο. Θα παίξει. Το μάτς τι ώρα είναι, στις 5. Στις 2.30-3 ώρα στο γήπεδο θα ξεκινήσουν να παίζουν οι δεύτερες ομάδες. Ούτως ώστε μπορώ να φέρω το φύλαθλο στις 2.30-3 ώρα να αρχίσει να βρει τα μικρά και να δημιουργήσω μια κατάσταση από τις 3 το μεσημέρι. Αντώνη, εμείς στο Λαδοφάνωρο θα ερχόμαστε το μεσημέρι. Λοιπόν, μέχρι τις 7 το απόγευμα. Προετοιμασία είναι και αυτό. Ή στο γήπεδο του ΠΑΟΚ ή στο γήπεδο του Άρη, κατάλαβες τι λέω. Και να δημιουργηθεί ένα happening. Να υπάρχουν οι μαζορέτες, να υπάρχουν όλα αυτά και να μπορέσουμε να φέρουμε περισσότερο κόσμο στο γήπεδο εξ αφορμής αυτών των γεγονότων. Τώρα, αυτό είναι μακρινό που λέω. Και ξέρω ότι κάποιοι θα με θεωρήσουν γραφικό, αλλά όλα αυτά τα οδηγούνται από την αγάπη μου για τον μπάσκετ. Και τα λέω. Και ότι αυτό πρέπει με τις μαζορέτες που είπες, συμφωνώ εγώ. Είδαμε και με την Κίμη, είδαμε. Καταρχήν, να σου πω κάτι. Είναι απαράδεκτο, εντάξει, να σου δίνει κάποια λεφτά ο χορηγός, να σου δίνει κάποια λεφτά η Λίγκα, να σου δίνει κάποια λεφτά η τηλεόραση και να μην φτιάχνουμε εμείς οι ίδιοι το προϊόν μας. Να σου πω κάτι. Πήγα στο Προμηθέα πριν 2 εβδομάδες. Είδα μια πάρα πολύ ωραία εικόνα στο γήπεδο. Είδα κάποια happening. Έτσι, αυτά άρχισα να τα βλέπω στα γήπεδα. Είδα και στο Λαύριο. Στα Τρίκαλα κάνουν κάτι άλλο. Πανηγυρίζουν όλοι μαζί. Βλέπεις ότι το χαίρονται πιο πολύ από ότι το χαίρονται στον Άρη και στον ΠΑΟΚ. Εννοείται. Εννοείται ότι στην επαρχία το χαίρονται πιο πολύ. Και αν το προϊόν πραγματικά το ανεβάσουμε και αν πραγματικά οι ομάδες, ειδικά της επαρχίας, ισχυροποιηθούν λίγο παραπάνω, δημιουργήσουμε ομάδες που να έχουν και ευρωπαϊκή παρουσία, που υπάρχουν πρωταθλήματα στην Ευρώπη για να συμμετέχουν ελληνικές ομάδες, που δεν συμμετέχουν. Υπάρχει το Europe Cup,
Το λεγόμενο το παλιό. Ναι, Euro Challenge. Υπάρχει Βαλκανική Λίγκα που δεν συμμετέχουμε. Πιστεύω ότι δημιουργώντας περισσότερα παιχνίδια, όταν ας πούμε στην Πάτρα, στα Τρίκαλα, στο Ρέθυμνο, έχουμε έναν αγώνα Τετάρτη, Τρίτη, Τετάρτη, με ξένη ομάδα και φέρουμε πάλι τον κόσμο και κάποιοι που δεν μπορούν να έρθουν το Σαββατοκύριακο έρθουν Τετάρτη, μπορούμε να δημιουργήσουμε γύρω από το μπάσκετ. Και όλο αυτό που λέω έχει να κάνει με το μπάσκετ. Και πιστεύω ότι η Ελλάδα αντέχει και 18 ομάδες στην Α1. Αρκεί να είμαστε σοβαροί, να υπάρχει μια σοβαρή λίγα η οποία να αγκαλιάσει αυτές τις ομάδες. Ναι, δεν μπορούμε να λέμε ότι το επίπεδο του πρωταθλήματος είναι μέσα στα κορυφαία και να εννοούμε μόνο τους δύο πρώτους ή τους πέντε πρώτους. Ενώ δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Βλέπουμε και όλες, ειδικά φέτος βλέπουμε ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ότι όλες οι ομάδες είναι καλές και έχουμε αμφίροπα μάτς. Αλλά δεν μπορούμε να κλεινόμαστε στο καβούκι μας και να βάζουμε 12 ομάδες πρώτα. Γιατί λέγανε κιόλας να το μειώσουν. Να μειώσουν κι άλλο τις ομάδες. Μα αυτό θέλουν να κάνουν. Ναι. Και στο λέω ότι τελικά δηλαδή, εμείς είμαστε αυτή τη στιγμή φωνή βοόντος στην Τιερήμο. Αυτό θέλουν να κάνουν, να μειώσουν και άλλο τις ομάδες. Γιατί αντί να παίρνουν 120 χιλιάρικα επιχορηγής, να παίρνουν 130, ναι, ξέρω εγώ. Γιατί θα σωθούν με τα 10 χιλιάρικα ή με τα 20. Το θέμα είναι οι ομάδες να δημιουργήσουν marketing, οι ομάδες να δημιουργήσουν έσοδα από μόνες τους, για να πάει το προϊόν καλύτερα. Εάν οι πρόεδροι των ομάδων, και δεν λέω για όλους τους πρόεδρους, μιλάω για κάποιους έτσι, το δούνε όπως βλέπουν τις επιχειρήσεις τους, γιατί περισσότεροι από αυτούς είναι πετυχημένοι επιχειρηματίες. Στις δουλειές τους, είναι σίγουρο ότι οι ομάδες θα δούνε πολύ καλύτερες μέρες. Από εκεί και πέρα, βεβαίως και θα πρέπει και οι φύλαθλοι και οι κοινωνίες που είναι οι ομάδες να αγκαλιάσουν το προϊόν. Κατανοώ ότι αυτή τη στιγμή ο κόσμος έχει οικονομικά προβλήματα και μπορεί να ζορίζεται να δώσει και τα 10 και τα 5 ευρώ για να πάει στο γήπεδο. Ας βρουν τον τρόπο και οι ομάδες να δημιουργήσουν κάποια πακέτα, κάποιο τρόπο, ούτως ώστε ο κόσμος να μπορέσει να υποστηρίξει και τις ομάδες και το προϊόν. Αν και δεν βλέπω ότι θα γίνει αυτό. Δεν το βλέπεις, αλλά εμείς θα φωνάζουμε και κάποια στιγμή μπορεί να γίνει. Κάποια στιγμή βλέπω να γίνονται 8 οι ομάδες και να είμαστε μια μικρή λίγκα πριν από κάποιο χρόνο. Είδες ότι μόλις είπα για τα Γιάννενα, μας έστειλε ο Παναγιώτης μήνυμα. Ότι και τα Γιάννενα είναι εδώ, φυσικά, αλλά όλα έχουν να κάνουν με τους ανθρώπους που θα μπουν μπροστά. Όλα από εκεί ξεκινάνε. Και έχει δίκιο. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να σταθώ και λίγο στην Α2 που την έχουμε παραπεταμένη πάρα πολύ. Γιατί η Α2 κατηγορία σε όλα τα πρωταθλήματα, στην Ιταλία η Α2 είναι εξαιρετική. Στην Ισπανία το ίδιο. Έχουμε στη Γαλλία επίσης. Τώρα να μην αναφέρω μία-μία τις χώρες. Έχουμε πολύ καλά πρωταθλήματα, καλούς παίχτες, πάρα πολλούς παίχτες εδώ στην Ελλάδα. Τους παίρνουμε από την Α2 Ιταλίας, την Α2 Γαλλίας. Ο Φαγέ από Α2 Γαλλίας ήρθε εδώ στον Ίκαρο και από εκεί και πέρα ξεκίνησε την καριέρα που έκανε. Ή από την Ισπανία. Εμείς δυστυχώς η Α2 είναι μια κατηγορία η οποία πραγματικά φυτοζωή. Είναι συγχαρητήρια στους ανθρώπους που κάνουν την προσπάθεια. Αλλά πραγματικά χωρίς τίποτα κίνητρο θα πρέπει σίγουρα να υπάρξει τηλεοπτική κάλυψη. Θα πρέπει ίσως να υπάρξει ένα management σε αυτές τις ομάδες. Δεν ξέρω, η Ομοσπονδία θα πρέπει να το δει αυτό. Πρέπει να μπουν τουλάχιστον δύο Αμερικάνοι στο πρωτάθλημα. Να παίζουν οι Αμερικάνοι. Και ο Καλούδης το έλεγε έτσι. Ναι, χωρίς Αμερικάνους τώρα. Εντάξει, τώρα βάζουν ένα κοινοτικό, άλλοι τον παίρνουν, άλλοι τον παίρνουν. Και να σου πω κάτι, όταν θα υπάρξει τηλεοπτική κάλυψη, όταν θα υπάρξει ένα χορηγικό πρόγραμμα. Αν είναι δυνατόν να μην μπορούν να βρουν αυτές οι ομάδες Α2 μια εταιρεία που να μπει χορηγός στο πρωτάθλημα, να μην πω ονόματα εταιριών που θέλουν να πιάσουν τις λαϊκές μάζες, να μην αναφέρω γιατί δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Υπάρχουν τέτοιες εταιρείες. Βασικό είναι ένα με τους ξένους αυτό που είπες. Γιατί έμπειροι Έλληνες παίκτες υπάρχουν. Και στην Α2 πρέπει να γίνουν 20 ομάδες. Βολοδέρνουμε άδικα. Πραγματικά βολοδέρνουμε άδικα. Δεν έχουμε τίποτα. Να υπάρξει μια φόρμουλα να γίνουν οι επαγγελματίες οι αθλητές. Δεν είναι δυνατόν. Εντάξει, κατανοώ ότι για τις ομάδες είναι πάρα πολύ δύσκολο να πληρώνουν ένσημα αυτά που πληρώνουν οι ομάδες της Α1. Να βρεθεί μια φόρμουλα. Να ασχοληθούν όμως. Αν δεν ασχοληθούν, δεν θα γίνει τίποτα. Επίσης, είναι κατάρα για τους ανθρώπους που βάζουν χρήματα στη σωματεία. Δεν υπάρχει κάτι να δικαιολογήσει, να πάρουν νόμιμα ένα χαρτί ότι βάλαν κάποια χρήματα, να τα δικαιολογήσουν στην εφορία σε αυτά για να δοθεί ένα κίνητρο στον αθλητισμό.
Δυστυχώς στην Αμερική υπάρχουν αυτά. Τώρα με ακούει ο Δημήτρης από την Νεβάδα, με χορηγίες και με όλα αυτά. Εδώ δυστυχώς δεν τα έχουμε αυτά. Κάποιοι πρέπει να ασχοληθούν. Εδώ οι ελληνικές ομάδες ψωνίζουν από τους Αμερικάνους της δεύτερης και τρίτης κατηγορίας και που είναι και η Α1. Εγώ το βλέπω πιο δύσκολο για την Α2 σε σχέση με την Α1 να γίνει αυτό που λες. Δηλαδή, πιο πολλές πιθανότητες δίνω να κάνουν αυτό με τις 16 ομάδες και τις 18 στην Α1 παρά να φτιάξουν την Α2. Μα δεν θέλει να ασχοληθεί κανείς. Και να σου πω κάτι, με ηρωικές προσπάθειες των ανθρώπων, τα σωματεία αυτοσυντηρούνται. Ηρωικές προσπάθειες κάνουν. Αν πας σε σωματεία ή βγαίνει ένας πρόεδρος έτσι, θέλει να βάλει κάποια λεφτά για 1-2 χρόνια, τα πετάει, τα βάζει και μετά άντε ξανά από την αρχή. Μα και γιατί να υπάρξει. Γιατί κάποιος άνθρωπος να βάλει τα χρήματά του σε μια ομάδα Α2 όταν δεν έχει να κερδίσει κάτι. Όταν δεν, είναι σε, δεν έχει να προβάλλει την προσπάθειά του κανείς. Εντάξει. Κατά καιρούς έχουν γίνει προσπάθειες για να μην αδικό και από την κρατική τηλεόραση κάποιες φορές. Αλλά αυτό θα πρέπει να είναι συντονισμένο, οργανωμένο και σοβαρό. Δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα. Είναι και δηλαδή, μιλάμε για ομάδες που θα ανέβουν την επόμενη χρονιά. Για να μην τα μηδενίζω όλα. Έτσι, θέλει πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ προσπάθεια να επιτραπούν οι ξένοι παίχτες. Να σου πω μια πρόταση τώρα που τη σκέφτομαι ενώ μιλάμε. Μου λένε για τα νέα παιδιά. Μα εγώ θα σου επιτρέψω να βάλεις, να πάρεις 4 ξένους αν μου χρησιμοποιείς την ομάδα 4 παιδιά κάτω των 20. Να υπάρχει ένας τέτοιος νόμος. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα αρκεί να ασχοληθεί κάποιος και να τα κάνει. Όπως επίσης κλείνοντας για τον μπάσκετ, τα λέω πολύ γρήγορα γιατί πραγματικά δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Έχουμε να πούμε κι άλλα. Θα πούμε και τα άλλα. Να πάμε στο κομμάτι Εθνική Ελλάδος, το οποίο ήθελα να ασχοληθούμε μια φορά μεμονωμένα. Ναι. Πώς λειτουργεί αυτή η εθνική ομάδα? Έχουμε τόσους καλούς προπονητάς γύρω-γύρω, μας διαφημίζουν ανά τον κόσμο και αυτούς τους ανθρώπους, γιατί η εθνική ομάδα λειτουργεί όπως λειτουργεί? Για μένα έπρεπε να υπάρχει επιστράτευση προπονητών, κάθε χρόνο μια σοβαρή επιτροπή η οποία θα αποτελείται από 4-5 μεγάλους Έλληνες προπονητές. Π.χ. αναφέρω στην τύχη Ιτούδης, Μπαρτζόκας, Πρίφτης, Φερόπουλος, στην τύχη και να μην συγχωρέσουν όλοι Αγγέλου. Να υπάρχουν αυτοί οι προπονητές, να δημιουργούν μια επιτροπή και να αποφασίζουν αυτοί και να λένε η ομάδα θα τη λειτουργήσει φέτος ο τάδε με τον τάδε και με τον τάδε. Εμείς θα είμαστε από πίσω. Εδώ δεν μιλάμε για χρήματα, μιλάμε για επιστράτευση. Είναι η Ελλάδα. Δεν μιλάμε για επαγγελματικές καταστάσεις. Ναι, για μένα είναι λάθος που έχουν επιλεχθεί ξένοι προπονητές ενώ έχουμε τόσους. Δηλαδή μόνο τους Έλληνες να παίρναμε τόσα σήμερα χρόνια. Κάτι. Σήμερα υπάρχουν δύο εξαιρετικοί προπονητές οι οποίοι είναι σήμερα χωρίς ομάδα. Έτυχε. Μπορεί αύριο να έχουν αυτοί και να είναι ο Μαρκόπουλος, ο Σούλης και ο Βαγγέλης ο Αγγέλου. Αυτοί οι άνθρωποι έπρεπε να είναι επιστρατευμένοι στην εθνική ομάδα σήμερα και να βοηθάνε την εθνική ομάδα. Αύριο μπορεί να μην έχει δουλειά, Θεός φυλάξει κάποιος άλλος. Ναι. Να μην μείνω τώρα και. Ναι, μην κάνουμε. Όχι, λέω ναι, αυτό που λες, στην τύχη τα λέω τα ονόματα, δεν τα έχω σημειωμένα και το ξέρεις πολύ καλά. Ναι. Έτσι, να δοθούν σε αυτούς τους ανθρώπους να βοηθήσουν την εθνική ομάδα. Έτσι. Επίσης, ο προπονητής ο οποίος θα επιλέγεται. Και πρόσεξε, δεν λέω προς Θεού για τον Σκουρτόπουλο κάτι που ναι. είναι σήμερα προπονητής ή ούτε για τα παιδιά που είναι βοηθοί είναι... κλπ. Ναι. Έτσι προς Θεού. Εγώ μιλάω για ένα σχέδιο το οποίο πρέπει να δούμε το δάσος και να μην βλέπουμε έτσι, το δέντρο. Ναι. Πρέπει να έχει ο προπονητής, οι προπονητές μάλλον που θα είναι στην εθνική ομάδα, πρέπει να έχουν πλήρη τη στήριξη όλων των άλλων προπονητών. Και να προχωράμε σε ένα πρόγραμμα, να υπάρξει ένα πρόγραμμα παρακολούθησης και εξέλιξης των νέων παιχτών. Υπάρχουν προπονητές που μπορούν να το κάνουν αυτό, που σήμερα δουλεύουν έξω, τους έχουμε χάσει και θα χάσουμε κι άλλους. Έτσι. Και θα πρέπει να έχουμε στην εθνική ομάδα τον καλύτερο γυμναστή, τον καλύτερο σκάουτερ και όλοι αυτοί θα υπάρχει επιστράτευση γι' αυτό. Από εκεί και πέρα και να προχωράει η εθνική ομάδα. Δυστυχώς δεν λειτουργούμε έτσι. Και βλέπουμε και φαινόμενα τα οποία δεν θέλω να τα καυτηριάσω με την εθνική ομάδα, πράγματα που ρίχνουν το επίπεδό μας. Εμείς έχουμε στο μπάσκετ, είμαστε ψηλά, ναι. Ο Έλληνας είναι ψηλά, το βλέπουμε. Δεν φταίμε όμως και εμείς λίγο σαν εμείς, όταν λέω εμείς ή ο παδιός. Ας πούμε, όταν έφερε τον Σκουρτόπουλο στον πάγκο της εθνικής,
που είναι Έλληνας προπονητής, είπανε όλοι γιατί να φέρει τον Σκουρτόπουλο, γιατί να μην φέρει τον Τρικέρι, το τέτοιο. Το... Θέλουμε ονόματα περισσότερο. Δεν θέλουμε δηλαδή Έλληνες προπονητές που ξέρουν την πραγματικότητα. Θέλουμε... Κατάλαβα τι λες. Να σου απαντήσω σε αυτό. Όταν θα γίνεται μια επιτροπή στην οποία θα είναι τα 5, 6, 7 καλύτερα ονόματα Ελλήνων προπονητών και αυτή η επιτροπή θα αποφασίζει ότι φέτος στην εθνική ομάδα για τη χρονιά 17-18 θα την τρέξει ο τάδε και ο τάδε και ο τάδε, δεν θα μιλήσει κανένας. Τέλος, ναι. Όταν αυτή θα είναι απόφαση που θα βγαίνει από 8-10 μεγάλους καλούς Έλληνες προπονητάς, δεν μπορεί να μιλήσει κανένας. Εντάξει, αυτή τη στιγμή έχει κάποιο λόγο στην εθνική ομάδα ο Δημήτρης Ιτούτης? Όχι. Έχει κάποιο λόγο, είναι σε μια από τις καλύτερες ομάδες της Ευρώπης. Έχει κάποιο λόγο στην εθνική ομάδα ο Μπαρτζόκας, ο Γιώργος? Έχει κάποιο λόγο ο Βαγγέλης ο Αγγέλου? Έχει κάποιο λόγο ο Σούλης ο Μαρκόπουλος? Στην τύχη τα λέω τα ονόματα και να με συγχωρέσουν όλοι οι άλλοι προπονητές. Ποιοι είναι οι 12 προπονητές στην Α1 που έχουμε αυτή τη στιγμή Έλληνες, 14. Αυτοί, συν κάποιους που δουλεύουν στο εξωτερικό, μια επιτροπή η οποία θα αποφασίζει και θα λέει η ομάδα θα τρέξει έτσι φέτος. Για να γίνει αυτό όμως δεν πρέπει και στην ΕΟΚ να πάρουν κάποιες αποφάσεις και να... Αυτό τα λέω στην ΕΟΚ και να τα ακούει. Τα λέω σε σένα που είσαι για να τα ακούει η νύφη, για να τα ακούει η πεθερά. Γιατί και αυτοί είναι που κλείνουν. Αυτοί και αν είναι που κλείνονται στο καβούκι τους και θέλουν να αποξενωθούν από όλους και από όλα. Λοιπόν, ένα φιλικό μου ζευγάρι, ναι. Ανοίγω παρένθεση ενώ λέω. Εντάξει, ναι. Ένα φιλικό μου ζευγάρι μου έστειλε μια εξαιρετική φωτογραφία. Είναι από το εξωτερικό, δεν θα πω για να μην φωτογραφίσω ποιοι είναι. Με δύο παγωτά εξαιρετικά, τους αγαπώ πάρα πολύ. Να περνάνε πάρα πολύ καλά. Ξέρω ότι με ακούτε. Να είστε γεροί και να περνάτε καλά εκεί που είστε. Παγωτό τώρα. Παγωτό, ναι, τρέλα. Τρέλα, το είδες. Βλέπεις να γίνεται κάτι από όλα αυτά? Όχι. Υπάρχουν άλλοι που το προωθούν αυτό στην, γενικότερα στην Α1, στην Α2? Όχι, από είμαστε αρκετοί που τα συζητάμε αυτά, να ναι. ξέρεις. Αυτός ο τύπος εκεί από την Νεβάδα που στέλνει τα μηνύματα, είναι αρκετοί και προπονητές και μεγάλα ονόματα τα συζητάμε αυτά. Να ξέρεις, δεν μας βρίσκουν. Είναι πολλοί που συμφωνούν με όλα αυτά. Δεν είναι... Λοιπόν, πάμε. Θα σε διακόψω λίγο να κάνουμε ένα διάλειμμα. Έχουμε διάλειμμα να πω τον ευχαριστώ το Φώτη, το φίλο μου, για τις ευχές του. Και τον ευχαριστώ και για τα καλά λόγια που μας συγχαίρει για την προσπάθειά μας. Να είναι καλά. Τώρα θα δω ο Φώτη και τι έκανε και ο Βάο, γιατί τώρα σε λίγο θα τα πούμε και αυτά. Ναι, ναι. Είναι και η ομάδα σου ο Βάο. Αυτός ο Φώτης που στέλνει το μήνυμα είναι Βαοτζής άρρωστος. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Έγινε. Επιστρέφουμε για το τέλος. Η ομαδάρα σου κέρδισε. Βάο, εξ αφορμής του Φώτη, του φίλου μας που έστειλε το μήνυμα, μεγάλο διπλό του Βάο σήμερα. Πολύ μεγάλο. Να το πω. Πες το. Τι κάπα Νεάπολης Βάο, 56-68 τελικό. Και ντέρμπι κιόλας. Και Βάο δεύτερο στη βαθμολογία. Φουλ για γάμα εθνική πάμε. Με τους γείτονες, πήγα από Νεάπολης. Ναι, μεγάλο διπλό. Μπράβο, μπράβο στο Βάο. Μέγας Αλέξανδρος Βασιλικά, μεγάλο διπλό και για τα Βασιλικά. 71-72. Πηλέα Μακάμπι, 75-64. Πάρτι του 10 μέσα στο Ρεόκαστρο της ομάδας του Χατζιβρέτα, 56-85. Πρώτη 10. Αριστοτέλης Επανομής Κεραυνός Αγίου Παύλου, 69-62. Και αυτό σούπερ αποτέλεσμα, έκπληξη. Κεραυνός Αγίου Παύλου. Κεραυνός Αγίου Παύλου, ναι, καλή ομάδα. Πω. Άνω κάτω που λέει ο φίλος μου Τσικότρας. Αετούμπας Δασό, 79-74. Και Ποσειδώνας Μηχανιώνας Γαλαξίας, 78-76. Η 10 προηγείται με 21 βαθμούς. 20 βαθμούς έχει ο Βάο, 19 ο Κεραυνός, 18 η Μακάμπη. Εντάξει, τα πάμε και τα τοπικά, να μην ξεχνιόμαστε. Αυτά είχα να πω εγώ για την ιστορία της Α1 και της... την αύξηση των ομάδων. Την αύξηση των ομάδων και λοιπά. Θα μπούμε και σε μια άλλη κουβέντα αφού μαζέψουμε και απόψεις και από άλλους φίλους μας και τα λοιπά. Πρέπει να κάνουμε και μια κουβέντα για την εθνική ξεχωριστά, για την πορεία της.
για αυτά που γίνονται τα τελευταία χρόνια. Αλλά για άλλη εκπομπή τώρα δεν νομίζω να προλάβουμε. Τώρα για το τέλος θέλεις να πούμε λίγο για Basketball Champions League. Έχουμε μάτσα αύριο και μεθαύριο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο από τα αποτελέσματα της προηγούμενης αγωνιστικής. Κοίταξε τώρα να μιλήσουμε για τις ομάδες που μας ενδιαφέρουν. Ναι, ας πούμε μόνο τα τρία αποτελέσματα. Τις ομάδες που μας ενδιαφέρουν, γιατί έχω την αίσθηση ότι είναι πολύ κρίσιμη αυτή η αγωνιστική που έρχεται τώρα για το Champions League για τις ομάδες. Και γι' αυτό να μνημονεύσουμε λίγο τα αποτελέσματα βεβαίως. Να ξεκινήσουμε από τη νίκη του Άρη στην Ζιλόνα Γκόρα με 72-80 εκτός έδρας νίκη, με εκπληκτικό Μποχορίδη. Ναι, έκανε πολύ καλό παιχνίδι ο Λευτέρης. Έκανε καλό παιχνίδι εκεί και δεν τον είχαμε στο στούντιο. Δεν πειράζει. Έπρεπε να είναι εκεί, τι να κάνουμε. Γι' αυτό σε αυτό το μάτς που στο προηγούμενο μάτς τώρα εδώ με την Κίμη είχε θεματάκια στον Αστράγαλο. Είχε και αυτός και ο Καλό Μπένσον είχε θέματα και απέτυχε και καινούριο. Είχε μικροτραυματισμούς ο Άρης. Δεν μπορώ να ξέρω, δεν είναι και το ιατρικό επιτελείο του Άρη. Τώρα τραυματίστηκε και ο Μπένσον όμως. Σήμερα προπονήθηκε. Είναι δύσκολο για αύριο, δεν ξέρω αν θα πέξει. Δεν νομίζω, γιατί έχει μια προπόνηση σήμερα. Πάντως ο Άρης αύριο το μάτς αποκτάει μεγάλη σημασία με την Ίμπουργκ, να το πούμε αυτό. Γιατί. Και στο προηγούμενο μάτς είχε χάσει με μεγάλη διαφορά. Ναι, θεωρώ ότι είναι ζωή. Αλλά είναι άλλο μάτς. Θέλω να δω και τι κόσμο θα έχει από τη μία. Αν είναι ζεστό το Nick Gallis Hall, όπως το λέμε έτσι. Ο Άρης πέρσι πάντως είναι αμφίβολος ο Μπένσον. Ναι. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο το παιχνίδι με την Ίμπουργκ για την περαιτέρω πορεία του Άρη στην Ευρώπη. Όπως κρίσιμα είναι και το παιχνίδι του ΠΑΟΚ στην Καζιατέπ. Θα πεις μετά γιατί. Πιο δύσκολο είναι. Πιο δύσκολο αρκετά δύσκολο παιχνίδι στην Καζιατέπ. Γιατί και εκεί πρέπει ο ΠΑΟΚ με 2-6 θέλει οπωσδήποτε νίκη. Όπως επίσης πάρα πολύ δύσκολο είναι και το παιχνίδι της ΑΕΚ. Παίζει με τη Βενέτσια, δεν κάνω λάθος. Ναι, με τη Βενέτσια, ναι. Την Τετάρτη. Πες σε παρακαλώ στο κοινό ότι ο παππούς Σπύρος δεν έχει χαρτιά και τα λέει απ' έξω. Ναι, απ' έξω τα λέει. Εγώ έχω τα χαρτιά. Λοιπόν, παίζει με τη Βενέτσια και αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο το παιχνίδι για την ΑΕΚ. Πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί η ΑΕΚ με τη νίκη της Εστουντιάντες μπήκε στο χώρο ξανά και μπορεί να κάνει κάτι. Εσύ συνέχισε να λες τώρα τα αποτελέσματα που είχαμε, απλώς τα αναφέραμε αυτό. Θες να σταθούμε κι άλλο στο Γιαλόνα Γκόρα Άρης? Θα στεκόμουν εγώ αν είχε λίγο πιο καλό, όχι λίγο πιο καλό, αν έδειχνε σοβαρό πρόσωπο στην Κίμη ο Άρης και θα έλεγα ότι ήταν ένα restart. Αλλά το να κάνεις καλή εμφάνιση με τη Γιαλόνα Γκόρα και να δείχνεις ότι το ξαναπιάνεις λίγο και επιστρέφεις νίκες και να πηγαίνεις να κάνεις ήττα στην Κίμη, δεν μας αφήνει και περιθώρια δηλαδή να ασχοληθούμε παραπάνω. Δηλαδή εκεί που πάει να τα φτιάξει λίγο ο Άρης θα ξαναχαλάει. Εγώ αυτό βλέπω. Εντάξει, αύριο είναι πολύ κρίσιμο για την ευρωπαϊκή πορεία του Άρη. Σίγουρα είναι κρίσιμο το παιχνίδι, θα τα δούμε αύριο. Θα είμαστε εκεί άλλωστε, θα το δούμε το μάτς. Θες να πάμε στη ΣΑΕΚ, βέβαια, θα τα πεις. Για την ένωση στην Εστουδιάντες. Μεγάλο διπλό για να λέμε και τις επιτυχίες των ομάδων μας, βέβαια. Σάκοτα είχε καλό, που λες ότι το Σάκοτα είναι... Μα δεν είπα ότι δεν είναι καλός παίκτης και να σου πω κάτι. Κυρίως για το αμυντικό. Αν αυτό συνέβαινε με έναν παίκτη όπως είναι ο Μωραΐτης, δεν θα το έλεγα. Το λέω για το Σάκοτα γιατί είναι καλός παίκτης, γι' αυτό το σχολίασα αμυντικά. Και είχαμε και την είδα του ΠΑΟΚ από την Λούντβιξμπουργκ. Εγώ την είχα προβλέψει αυτή την είδα. Γιατί είναι άλλο... καλή ομάδα. Είναι καλή ομάδα. Αθλητική ομάδα, καλή ομάδα. Εμάς ξέρεις, πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχουν ομάδες στην Ευρώπη πολύ καλού επίπεδου. Εμείς τώρα ακούμε τη λέξη Λούντβιξμπουργκ και λέμε Χάεκλάιν, τι είναι αυτή, ξέρω κτλ. Αλλά είναι δεύτερη ομάδα στο γερμανικό πρωτάθλημα. Και το γερμανικό πρωτάθλημα είναι πολύ υψηλό το επίπεδο πλέον. Έχει Μπάμπερκ, έχει Μπάγεν, έχει Άλμπα, έχει. Και για να είσαι δεύτερος στο γερμανικό πρωτάθλημα πρέπει να έχεις τεράστια. Να έχεις πολύ καλή ομάδα. Ένα δύσκολο πρωτάθλημα. Εντάξει. Απλώς δεν τις ξέρουμε τις ομάδες αυτές και γι' αυτό ο κόσμος δεν τις ξέρει και λέει χάσανε τη Λούντζη. Εντάξει, τι είναι, πολύ καλή ομάδα.
Καλά, και η Ludwigsburg ως φαβορή ήρθε. Δεν είναι ότι δεν την ήξερα. Μόνο δεν την ήξερα, είναι ίσως κάποιοι φίλοι του ΠΑΟΚ που δεν το είχαν ασχοληθεί πολύ με το παιχνίδι. Βεβαίως. Και λέγαμε ότι ήταν δύσκολο παιχνίδι. Ίσως το πιο δύσκολο από τις τρεις. Στα υπόλοιπα, έτσι να τα πούμε εντάχει, η Καρσίγιακα έχασε από τη Σασάρη με 70-79. Χολόν Μούρφια 75-81. Ολύμπια Στρασβούργο 78-77. Σαλόν Νεπτούνας 86-81. Ορλάντο Γκαζιαντέπ 83-57. Μεγάλη νίκη για το Ορλάντο. Οστάν Διβόνη 86-84. Ενισέι Όλτεμπουργκ 53-79. Μπάνβιτ Βενέτσια 90-62. Ούτενα Μονακό 85-92. Τενερίφη Βέντσπιλς 65-71. Εδώ πάλι. Τενερίφη Βέντσπιλς. Εδώ πάλι. Δεν το περίμενε και αυτό. Όπως δεν περίμενε και το. Ποιος είπα πριν. Ορλάντο Γκαζιαντέπ 83-57. Μεγάλη διαφορά. Αυτό και αν ήταν έκπληξη. Τέλος πάντων. Ναντέρ Νίμπουργκ 84-90. Mm-hmm. Αβελίνο Μπεσίκτας 90-74. Και αυτό ίσως δεν το περίμενα. Και τη διαφορά τόσο. 90-74. Ναι. Με μεγάλη διαφορά. Και ήταν για την Μπεσίκτας μετά από πόσα μάτς. Παρότι εγώ τη θεωρώ από τα φαβορί την Μπεσίκτας. Είναι. Συμφωνώ. Και ίσως είναι και η ομάδα. Για EuroCup, αν τις πάμε κατά. Εντάξει, τώρα για EuroCup είναι πολλές ομάδες, δεν είναι μόνο η Μπεσίκτας. Εντάξει. Ναι. Είναι δηλαδή από τις καλύτερες τουρκικές ομάδες η Μπεσίκτας. Εντάξει, και η Μπάμπιτ είναι και η Μονακό είναι, έχει καλές ομάδες. Εντάξει. Να πούμε λίγο και το EuroCup. Βέβαια, πες και τα αποτελέσματα. Να πούμε και το EuroCup. Ούνιξ. Ναι, να πάμε να τα πούμε λίγο αναόμιλο τα αποτελέσματα. Στο EuroCup στον πρώτο όμιλο, Ούνιξ Καζάντα Ρουσάφακα 75-79. Αυτό μας πόνισε. Γι' αυτό έκανα παύση. Ανδόρα Τσετεβίτα 78-71. Τουρίν Παρί Λεβαλουά 92-86. Στο δεύτερο όμιλο η Γαλατά Σαράι κέρδισε την Μπούντους Νότς με 82-61. Η Μπάγεν κέρδισε την Χαποέλ Ιερουσαλήμ 111-85. Wow. 111. Ωραία, είχαμε να δούμε τέτοιο σκορ. Ντροπή, ναι. Τέτοιο σκορ είχαμε να δούμε από τις επάπειες του Πεκίνου. Η Χαποέλ τους έφτιαγε ο Κατσικάρης. Τι έγινε τώρα. Καλύτερα, πήγε σε καλύτερη ομάδα. Γεια, συνέχισε. Ρέτζιο Εμίλια Λιετκαμπέλης 82-85. Πάμε στον τρίτο όμιλο. Άλμπα Λιμόζ. Καλές. Τέρμπι μεγάλων. Όχι τέρμπι. Μεγάλα ονόματα. Άλμπα Λιμόζ. Τεράστια. 78-84. Κέρδισε Λιμόζ. Μεγάλο διπλό. Κρασνοντάρ Λιέτου Βοζρίτας 77-68. Παρτιζάν Μπιλμπάο. Άλλα δύο μεγάλα ονόματα. 67-83. Μεγάλο διπλό. Εντάξει, Παρτιζάν πλέον δεν είναι όπως ήταν. Ναι. Δεν και η Μπιλμπάο δεν είναι όπως ήταν. Ναι, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μια ισπανική ομάδα αξιοπρεπής και αξιόλογη. Πάμε παρακάτω. Στο τέταρτο και τελευταίο γκρουπ, Ζενίτη Βιλερμπάν. Εδώ μας λείπει το σκορ. Δεν πειράζει, πάμε παρακάτω. Μπούρσα Τρέντο 79-91 και Γκραν Κανάρια Ούλμ 97-84. Μπραβίσιμο. Μπραβίσιμο. Τι θέλεις να πεις? Τίποτα. Β' Εθνική δεν είπες. Πάμε Β' Εθνική. Πάμε Β' Εθνική. Την παραλείψαμε. Πάμε από το EuroCup στη Β' Εθνική. Είμαστε τρελοί. Από το ΒΑΟ στο Champions League στο EuroCup. Γι' αυτό είναι το μπάσκετ. Αυτό λέμε εδώ και αυτό παρουσιάζουμε πάντα. Το μπάσκετ είναι παντού. Έτσι. Είναι από τις γειτονιές της Θεσσαλονίκης ή των Αθηνών μέχρι τα μεγαλύτερα σαλόνια της Ρωσίας ή της Ισπανίας ή οτιδήποτε. Λοιπόν, πάμε να πούμε τη Β' Εθνική. Έχουμε και λέμε Χαρίλα Οστρικούπης Φάρσαλα 77-57. Βόρειος όμιλος, έτσι. Βόρειο όμιλο πάντα, ναι. Χαλκιδόνα Στρατώνη 68-75. Μεγάλο διπλό του Στρατώνη στη Χαλκιδόνα. Μεγάλη νίκη είχαμε της Γέφυρας επί της Ασπίδας Ξάνθης με 73-63. Πευκοχώρη Ερμής Λαγκαδά 55-57. Ντέρμπι με διπλό του των Λαγκαδιανών μέσα στο Πευκοχώρη. Ελλήνια Μαχητές Πειραματικού Πεύκων 63-69. Τιτάνες Παλαμά Ανατόλια 72-84. Και Καβάλα Αγρίνιο 64-56. Χαμός. Προηγείται ο Τρικούπης, ακολουθεί Καβάλα Ίκαρη με 20, ο Τρικούπης 18, Καβάλα Ίκαρη. Στρατώνη 17, Λαγκαδάς 17, Φάρσαλα 17, Πευκοχώρη Μαχητές 16,
Ανατόλια 15, 14 η Ασπίδα, το Αγρίνιο, η Χαλκιδόνα, 13 η Γέφυρα, 11 η Ελλήμια και οι Τιτάνες. Βέβαια εδώ στη βαθμολογία θα πρέπει να επισημάνω ότι υπάρχουν κάποιες ομάδες που έχουν κάνει το ρεπό τους και υπάρχουν και κάποιες ομάδες που δεν έχουν κάνει το ρεπό τους. Του χρόνου θα είναι και ο ΒΑΡ. Του χρόνου θα είναι στη ΓΑΜΑ Εθνική ο ΒΑΡ. Εδώ είναι η ΒΙΤΑ. Πάμε στο Νότιο Όμιλο γρήγορα γρήγορα. Υποκράτης Κόπα Γκράτη 85-72. Κηφισιά ΚΑΟΚ 82-67. Ερυθρέα Πρωτέας Βούλας 67-72. Κάποιοι που είναι στο Κατάρ ακούν και για τον Πρωτέα Βούλας τα αποτελέσματα. Ελευσίνα Κοροπή 73-71. Ίκαρος Νέα Σμύρνης Ηράκλειο 73-71. Ιωνικός Νικαίας Μάνδρα Οικός 104-85. Δαφνίου Εφαός 75-77. Μεγάλο ντέρμπι εδώ. Τρίτον Διαγόρας Δρυοπεδιών 72-74. Εκεί ο Ιωνικός έχει ξεφύγει στη βαθμολογία και προηγείται και δύσκολα θα χάσει την άνοδο. Και ακολουθεί η Ερυθρέα και ο Υποκράτης με τον Διαγόρα και τον Ζωγράφο. Και το Ηράκλειο, έτσι για να μην ξεχνιόμαστε. Λοιπόν, αυτά είχαμε και από τη Β' Εθνική. Θες να πούμε γρήγορα γρήγορα και τη Γ' Εθνική. Να πούμε τα παιδιά αυτά γιατί κάθονται μας ακούνε, τουλάχιστον να ακούσουν έτσι για τις ομάδες τους κτλ. Έχουμε και λέμε λοιπόν στη Γ' Εθνική και μιλάω για τους ομίλους του Βορρά. Ίκαρη Τρικάλων Πρέβεζα 58-82. Νίκη Βόλου Φέακας 79-67. Μεγάλη ήταν για το Φέακα. Φέακας είναι από τις ομάδες που πρωταγωνιστούν. Πολύκαστρο Γρεβενά 73-68. Αγρίνιο Ιωνικός 73-70. Εδώ έγινε μεγάλο παιχνίδι και ο Ιωνικός το πάλεψε μέχρι τέλους. Γιάννενα Ζέφυρος 88-83. Η ομάδα του Παναγιώτη Κουβάτση, του φίλου μας, κέρδισε το Ζέφυρο. Και αυτή και εκεί γίνεται μια προσπάθεια. Άκουσα βέβαια από τους Ζεφυριανούς κάποια παράπονα για τη διαιτησία. Τα γράφει αυτά, τα διαβάζω. Όχι, αλλά διαβάστε τα να δείτε αν λέω ψέματα. Αρίωμ Τολεμαΐδας Βέρεια 70-67. Το ρεπό το έκανε ο Φίλιππος Βέρειας, να το αναφέρουμε. Η ομάδα η οποία επί της ουσίας προηγείται μαζί με το Φέακα και ακολουθούν τα Γιάννενα και η Νίκη Βόλου με την Πρέβεζα. Εγώ πιστεύω ότι η άνοδος εδώ θα παιχτεί μεταξύ του Φέακα και του Φίλιππου Βέρειας. Έχουμε δύο πολύ καλούς προπονητάς εδώ και στις δύο ομάδες. Στην Κέρκυρα είναι ο Παναγιώτης ο Κοντογιάννης. Στο Φίλιππο Βέρειας είναι ο φίλος μας ο Δημήτρης ο Κύμας. Θα γίνει μονομαχία εδώ. Σε ένα τέτοιο μάτς θέλω να πάμε μαζί. Να πάμε να δούμε Φίλιππο Βέρειας, Φέακα και Κερκύρας. Χαμός στο ίσιο με μην δείτε. Λοιπόν, πάμε στον τέταρτο όμιλο που είναι πάλι εδώ στο Βορρά. Και είχαμε Μακεδονικός Κένταυρος 80, Καλλικράτεια 82-60. Την Τετάρτη θα πάω, το δηλώνω από τώρα. Έχει Πολύγυρος Χάνθ, μεγάλο παιχνίδι. Θα πάω στον Πολύγυρο, να δω το παιχνίδι αυτό. Είναι ο φίλος μου ο Χαλκιάς εκεί, θα πάω να τον δω λίγο. Άμα θες θέλω να πάμε. Πολύγυρος Χάνθ. Ναι. Λοιπόν, είχαμε Αστέρα Σύνδου Κομωτινή 62-71. Είχαμε Ελευθερούπολη Ευκαρπία 97-70. Είχαμε ΑΕΚ Κομωτινής Μεντ 73-79. ΕΑΣ Ευόσμου Απόλλων Καλαμαριάς 79-51. Ξέρεις ότι στον Απόλλων Καλαμαριάς είναι ο Μπράντοβιτς των μικρών κατηγοριών. Προπονητής. Έχει πολύ καλό προπονητή η Καλαμαριά. Λοιπόν, Μαντουλίδης Ορφέας Νέου Σκοπού 149. Και να πούμε και τη βαθμολογία εντάχει. Ελευθερούπολη 19, Μακεδονικός 18, Μεν 17, Πολύγυρος 16 και ΕΑΣ 16 και Κομωτινή 16. Ο Πολύγυρος βέβαια έχει έναν αγώνα λιγότερο. Δεν υπολογίζεται το παιχνίδι Πολύγυρος Χάνθ που θα γίνει την Τετάρτη. Ανεβαίνει μια ομάδα τους ομίλους. Ναι, ναι. Λοιπόν,
Αυτά και από τη Γάμα Εθνική, τον όμιλο του Βορρά. Για, δεν θέλω να κουράσω άλλο, γιατί ο κόσμος... κάπου εδώ τελειώνει και ο χρόνος μας. Οπότε... Εμείς θα ευχηθούμε σε όλους τους καλούς φίλους που μας ακούνε και σε αυτούς που δεν μας ακούνε. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές, με υγεία. Εμείς θα είμαστε εδώ ξανά. Με την επόμενη εβδομάδα. Τα Αγιανιού. Το Αγιανιού θα είμαστε. Αδερφέ, δεν νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε πομπή τη μέρα των Χριστουγέννων και την Πρωτοχρονιά. Μετά πέφτει η Πρωτοχρονιά. Νομίζω Πρωτοχρονιά. Λοιπόν, άρα εμείς στο Αγιανιού θα πούμε χρόνια πολλά στους φίλους μας, στους Γιάννηδες εδώ. Εμείς να ευχηθούμε σε όλους υγεία, πάνω απ' όλα υγεία, δύναμη, υπομονή σε όλα αυτά που μας συμβαίνουν. Να ευχηθούμε το μπάσκετ την καινούργια χρονιά, το 18, να έχει ακόμα καλύτερες μέρες. Πάντα με υγεία. Να είμαστε όλοι αγαπημένοι. Καλύτερες υποδομές. Να είμαστε όλοι αγαπημένοι πάνω απ' όλα. Να μανέχεσαι, αδερφέ μου Κωνσταντίνε. Και σήμερα κάνω και μία δήλωση. Σε ευχαριστώ που με ανέχεσαι. Γιατί πολύ λίγοι άνθρωποι με ανέχονται. Εσύ είσαι ήρωας που με ανέχεσαι. Και εγώ σε ευχαριστώ που με ανέχεσαι και εμένα. Εντάξει, όχι, και εγώ σε ευχαριστώ. Είσαι ήρωας πραγματικός. Και αυτό θα είναι πολύ μεγάλο παράσημο για τα επόμενα χρόνια της ζωής σου. Θα ανέχεσαι και τη γυναίκα σου. Άμα. Αφού ανέχεσαι εμένα, θα μπορείς να ανέχεσαι και τη γυναίκα σου. Λοιπόν. Νομίζω κάπου εδώ τελειώνουμε. Εντάξει. Να είμαστε όλοι καλά. Ακολουθεί. Ναι, ακολουθεί μουσική εκδρομή. Έτσι θα παραμείνουμε. Μην φύγει κανένας μέχρι τις 2. Έχουμε 2. Έτσι, έτσι. Έχουμε με ελληνική μουσική. Εξαιρετική ελληνική μουσική. Έτσι. Ζωντανά εδώ. Και εξαιρετική επιλογή ελληνικής μουσικής. Έτσι. Και συμβουλεύουμε σε όλους τους μπασκετικούς να ακούσουν τη συνέχεια εδώ, που θα είναι έτσι και χαλαρή και όμορφη και τα λοιπά. Και ειδικά τα παιδιά που είναι στο εξωτερικό και ξέρω ότι δεν έχουν τι να κάνουν, μπορούν να ακούσουν ελληνική μουσική 12 έτσι. Με 2 εδώ στον eoelas.org. Λοιπόν, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά. Καλό βράδυ.